Καλησπέρα. Πετώντας ήρθαμε με την φίλη μας εδώ την Ιωάννα και γιατί αγαπάμε πολύ εδώ τους ιερείς μας, αλλά και επειδή έχετε και τα λείψανα του Αγίου Νικηφόρου και είναι μια ευκαιρία και εμείς να τα προσκυνήσουμε. Το θέμα μας είναι η Αγία Γαβριλία και ο Άγιος Νικηφόρος, οι Άγιοι των Πονεμένων. Η Αγία Γαβριλία ήταν ένας άνθρωπος, να πούμε έτσι και δύο λόγια για τον καθένα, γιατί μπορεί να υπάρχουν και κάποιοι που δεν τους ξέρουν. Η Αγία Γαβριλία γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη το 1897 από μια πολύ πλούσια οικογένεια και πολύ ευσεβή. Πολύ μορφωμένη η ίδια, γαλλικά, πιάνα, αγγλικά, όλα αυτά. Με πολλές δυνατότητες, μπορούσε να ταξιδέψει στην Ευρώπη από μικρή, αλλά και με πολύ αγάπη από το σπίτι της. Ένας άνθρωπος που δέχτηκε πολύ αγάπη και γι' αυτό ήθελε να δώσει πολύ αγάπη. Και έφυγε από την Κωνσταντινούπολη, ήρθε στη Θεσσαλονίκη το 1923, ήταν από τις πρώτες κοπέλες που σπούδασαν, παρακολούθησε μαθήματα στη φιλοσοφική σχολή, αλλά μετά έφυγε για την Αγγλία και εκεί σπούδασε ποδιατρική, μια επιστήμη άγνωστη στην Ελλάδα. Και άρχισε να ασχολείται με θεραπείες. Με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αποκλείστηκε στην Αγγλία και έμεινε εκεί. Όταν τέλειωσε ο πόλεμος, ήρθε στην Ελλάδα, στην αρχή στη Θεσσαλονίκη, δούλεψε σε μια αμερικανική οικοκυρική σχολή και στη συνέχεια ήρθε στην Αθήνα, όπου άνοιξε ένα πολύ μεγάλο ιατρείο στο Κολονάκι. Έκανε θεραπείες σε πάρα πολλούς ανθρώπους, μικρούς, μεγάλους, και πήγαιναν πάρα πολύ, όπως λένε και φαίνεται και από τα γράμματα, την αλληλογραφία που είχε με πολλούς, όχι τόσο για να τους κάνει καλά, τις θεραπείες, τις φυσιοθεραπείες, όσο να πούν τον πόνο τους. Και είχε πάρα πολύ κόσμο, έβγαζε πολλά χρήματα, αλλά μέχρι το βράδυ τα είχε δώσει όλα. Και υπάρχει γράμμα από μια φίλη της που της λέει: «Μα τι κάνεις, κάθεσαι και κουράζεσαι όλη μέρα για να τα δώσεις τα χρήματα?» Και εκείνη έλεγε: «Δεν ξέρω, λέει, εγώ θέλω να δώσω χαρά στους ανθρώπους». Καταλάβαινε ποιος χρειαζόταν κάτι, βοήθησε πάρα πολλά παιδιά να σπουδάσουν, να φύγουν στην Αγγλία, επειδή είχε πολλές γνωριμίες, και γενικά όποιος βρισκόταν δίπλα της έκανε το πάντα να τον βοηθήσει, χωρίς να έχει καμία έγνοια αν θα χρειάζεται η ίδια τη βοήθειά του αύριο. Και έκανε και ένα τάμα τότε, ότι θα κρατάω για μένα ό,τι χρειάζομαι και τα υπόλοιπα θα τα δίνω. Μέχρι που το 1954 κοιμήθηκε η μητέρα της. Η μητέρα της, όπως έλεγε, ήταν ο φάρος της ζωής της. Ήταν πραγματικά πηγή έμπνευσης για εκείνη και μεγάλη δύναμη. Όταν λοιπόν πέθανε η μητέρα της, ένιωσε ότι πέθανε κι αυτή. Από εκεί και πέρα ήμουν μια ψυχή. Και είπα: «Θεέ μου, εσύ κι εγώ τώρα». Και εκεί αποφάσισε το άλλο της μεγάλο τάμα να τα δώσει όλα, να μην κρατήσει τίποτα. Και το έκανε από το 1954 μέχρι το 1992 που κοιμήθηκε. Πάρα πολλά χρόνια. Και λέει: «Χριστέ μου, εσύ δείξε μου». Αφημένη τελείως στα χέρια του Θεού, και της δείχνει την Ινδία. Είχε πνευματικό τον Άγιο Αμφιλόχιο της Πάτμου και πήρε ευλογία να πάει στην Ιεραποστολή, χωρίς να ξέρει τίποτα και κανέναν και χωρίς να έχει τίποτα. Τα πούλησε όλα, τα έδωσε όλα. Και όπου την πήγε ο Χριστός πήγε. Γιατί επειδή δεν είχε και λεφτά, δεν είχε και πολλές επιλογές. Αν είχα, λέει, κάπου γράφει ότι αν είχα έστω και ένα cents πάνω μου, θα έκανα τις δικές μου επιλογές. Αλλά όμως ούτε αυτό το είχα. Και πήγε στην Ινδία. Έμεινε 5 χρόνια, λαϊκή ακόμα, όπου έβρισκε. Στα βουνά, σε σπηλιές. Τη μία ήταν σε παλάτια, είτε έκανε θεραπείες στους ανθρώπους. Όπου την καλούσαν, όποιος την καλούσε, είχε μείνει στο σιδηροδρομικό σταθμό, είχε μείνει στο δρόμο. Πάντοτε με την αίσθηση ότι ο Χριστός δεν θα την αφήσει και ότι κάνει το θέλημά του. Έλεγε: «Εγώ θα λέω ναι, και αν εσύ, Θεέ μου, δεν είναι για το καλό μου, θα γίνει όχι». Οπότε όποιος την καλούσε, ούτε και σκεφτόταν ποιος είναι, τι είναι, γιατί είναι, τίποτα. Άλλωστε δεν ήξερε και κανέναν εκεί. Και 5 χρόνια λοιπόν έζησε έτσι. Σε αυτά τα 5 χρόνια γνώρισε έναν υπέροχο άνθρωπο που έφτιαξε ένα λεπροκομείο. Και εκεί είναι και ο σύνδεσμος με τον Άγιο Νικηφόρο. Θα γυρίσουμε σε αυτό. Μετά τα 5 χρόνια ένιωσε μέσα της ότι ο Χριστός τη ζητάει και κάτι άλλο, που δεν το είχε σκεφτεί. Γιατί σας είπα ότι δεν είχε σκέψη, δεν έκανε τίποτα. Ό,τι ήθελε ο Θεός. Δεν έκανε πλάνο. Τίποτα. Το πλάνο της ήταν τώρα. Τώρα εγώ δοξάζω το Θεό
που μου έδωσε αυτό το καλό ή αυτή την αρρώστια και τα δύο δόξαζε και περιμένω τι θέλει άλλο από μένα. Πάρα πολύ δύσκολο ακούγεται. Και ένιωσα λοιπόν ότι την καλεί ο Χριστός να γίνει μοναχή. Αλλά δεν είχε βέβαια χρήματα. Πώς να πάει, πώς να φύγει από την Ινδία, να πάει πού. Ούτε ήξερε. Εκεί δεν υπήρχαν χριστιανοί. Και εμφανίζεται μια ξένη κοπέλα, της το λέει η Γαβριλία, Αυριλία τη λέγανε τότε, και της λέει θα σε πάω εγώ. Και της πληρώνουν τα ναύλα και πάνε στα Ιεροσόλυμα. Και γίνεται μοναχή στη Βηθανία. Σε ένα πολύ μεγάλο και ωραίο μοναστήρι και ο ιερέας δεν άκουσε καλά το όνομα Αυριλία και την έβγαλε Γαβριλία. Και έτσι έγινε Γαβριλία. Η οποία είχε βέβαια και πολύ πολύ μεγάλη αγάπη στους αγγέλους και ένιωθε πάντοτε, όπως έλεγε και τα φτερά τους, να ένιωθε ότι την καλύπτανε. Και γίνεται λοιπόν μοναχή, μένει εκεί λίγο στο μοναστήρι και ξαναγυρίζει στην Ινδία ως μοναχή. Στην αρχή είχε ένα ψηλοφόβο, τι θα κάνουν, πώς θα με δεχτούν οι άνθρωποι. Της λέγανε Ινδοί, τώρα λέει σε νιώθουμε πιο πολύ αδελφοί μας. Και συνέχισε να διακονεί τους Ινδούς. Πάρα πολύ κόσμο γνώρισε, απίστευτο κόσμο. Η διακονία της ήταν θεραπείες, μάθαινε αγγλικά σε παιδάκια όπως τη ζητούσε από τους Ινδούς και ένιωθε ότι είχε και μια ιδιαίτερη αποστολή να βοηθάει τους ξένους, τους Ευρωπαίους, τους Αυστραλούς, τους Δυτικούς τέλος πάντων, που είχαν πάρει τα δισάκια τους στον νόμο και πήγαν να βρουν τους γκουρού για να σωθούν τάχα μου. Ήταν εκείνη η εποχή. Της μόδας ήταν παγκοσμίως. Και επειδή έβλεπε που τρελαίνονταν τα παιδιά αυτά και τα λυπότανε, ένιωσε ότι αυτό είναι αποστολή. Έχει αποστολή από τον Χριστό. Και έσωσε πολλά παιδιά. Τα γύρισε στον Χριστό εκεί, μέσα στην Ινδία. Και στη συνέχεια την καλέσανε, πήγε Αφρική. Μετά πήγε στη Γερμανία. Την κάλεσε ένας Άγιος Μητροπολίτης, ο Κισάμου Κεσελίνο, όταν τον εξόρισε η Χούντα της Ελλάδος. Και την πήρε μαζί του. Μετά την καλέσανε και πήγε στο Σινά, να φτιάξουν μοναστήρι. Ο Μητροπολίτης, ο ίδιος, ο Αρχιεπίσκοπος του Σινά, που ζει και σήμερα, έφτιαξε μοναστήρι. Έφυγε. Μετά όμως δεν έπρεπε να μείνει, έφυγε και από εκεί. Και στη συνέχεια, αφού έκανε πάρα πολλά ταξίδια σε όλο τον κόσμο, κάνοντας θεραπείες, συνοδεύοντας αρρώστους, παραλίτους, είχε γίνει παγκοσμίως γνωστή γιατί είχε συνοδεύσει ένα κορίτσι κοφάλαλο και το πήγε στην Γαλλία και το πήγε στην Αμερική και ουσιαστικά μόνη της βρήκε τη μέθοδο, πριν τη μέθοδο Bright αυτά. Πώς να μπορεί να γράφει το κορίτσι, να κοινωνικοποιηθεί, δηλαδή έκανε μεγάλο αγώνα και βρήκαμε αποκόμματα από εφημερίδες εκείνης της εποχής να μιλάνε για ποια είναι αυτή η γυναίκα και τι θαύματα έχει κάνει με το κοριτσάκι μαζί. Και αφού λοιπόν ταξίδεψε πολλά μέρη, μετά ήρθε στην Αθήνα και έμεινε σε ένα μικρό σπιτάκι δίπλα στον Άγιο Λουκά Πατησίων, κοντά στα δικά μας δηλαδή τα μέρη, και έμεινε για περίπου 11 χρόνια. Εκεί, δίπλα στον Άγιο Λουκά, στην Πατησίων, είναι και το δικό μας μικρό ταπεινό εκκλησάκι από το οποίο ξεκινήσαμε εμείς, σαν παιδιά, σαν φοιτητές, και μετά κάναμε και το μοναστήρι, όπου ήταν ο γέροντάς μας περίπου 50 χρόνια, ο πατήρ Γαβρίλ Τσάφος. Και ο πατήρ Γαβρίλ γνώρισε τη γερόντισσα, γιατί η γερόντισσα πήγαινε στο εκκλησάκι και αγαπήθηκαν πάρα πολύ, ταιριάζανε. Ήταν και δύο μικρασιάτες και χαρούμενοι άνθρωποι και πολύ ανοιχτοί. Και ο ένας, αν ο πατήρ Γαβρίλ γνώριζε κάποιο παιδί και χρειαζόταν κάτι, τον έστελνε στη γερόντισσα. Αν η γερόντισσα έχει ένα παιδί που ένιωθε ότι θα βοηθηθεί στον πατέρα Γαβρίλ, το έστελνε στον πατέρα Γαβρίλ. Και μας την είχε φέρει και στο εκκλησάκι, όταν ήμασταν ακόμα φοιτητές, και έτσι την πρωτογνωρίσαμε εμείς τη γερόντισσα. Ήταν 91 ετών, αλλά με φοβερή διάβγεια, φοβερή χαρά. Δηλαδή, πραγματικά πολύ φωτεινή και πολύ λαμπερή. Σε αυτό το μικρό σπιτάκι του Αγίου Λουκά, αυτά τα 11 χρόνια, πέρασε όλη η Αθήνα. Πέρασε πάρα πολλοί κόσμος. Ήταν εποχή μεταπολίτευσης, αμφισβήτησης, αθείας, αναρχίας, ό,τι θέλετε. Περάσαν οι πάντες, από τους πιο συντηρητικούς μέχρι τους πιο αναρχικούς. Η περιοχή μας είχε και πάρα πολλούς καλλιτέχνες τότε. Ήταν η περιοχή, τα Πατήσια, η Κυψέλη, πολύ έτσι αριστοκρατικά μέρη. Οπότε όλοι οι αφρόκρεμα των Αθηνών, γιατροί, δικηγόροι, αυτά, πήγαιναν εκεί. Αλλά και πάλι άνθρωποι και ταπεινοί και άνθρωποι που είχαν μπλέξει με ουσίες, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και η αντιμετώπιση, κατόπιν ραντεβού βέβαια, η αντιμετώπιση σε όλους τους ανθρώπους όλα αυτά τα χρόνια ήταν η ίδια. Ήταν μια ανοιχτή αγκαλιά και μια ευκαιρία να γνωρίσουν τον Χριστό. Και ο πατήρ Γαβρίλ, ο γεροντάς μας, και η γερόντισσα είχαν αυτό το χαρακτηριστικό, σου δίνανε τη χαρά να γνωρίσεις τον Χριστό χωρίς να σου γεμίζουν με ενοχές. Και εκείνη την εποχή ήταν κάτι πάρα πολύ δύσκολο και δυσέβρετο.
Και μετά από αυτά τα 11 χρόνια, εκείνα τα χρόνια ήταν που ήρθε και στο δικό μας το μετόχι στον Οροπό, ακόμα ήταν κέντρο νεότητος. Και όπως είπε ο πατήρ Παναγιώτης, που έχουμε ένα από τα γράμματα, γιατί έχουμε πολλά γράμματα της γερόντισσας, είχε ζητήσει από τον γέροντά μας, τον πατέρα Γαβέρη, να τη θάψουμε εκεί. Της άρεσε πολύ. Και μάλιστα του είχε γράψει ότι να με θάψετε στο μοναστήρι σας, που δεν ήταν μοναστήρι, ήταν κέντρο νεότητος ακόμα, μετά έγινε. Αλλά η γερόντισσα τότε που το έγραψε αυτό το γράμμα ήταν άρρωστη, είχε βγάλει καρκίνο και είχε νοσηλευτεί σε μια κλινική δίπλα σε εμάς. Όμως, ανήμερα του Πάσχα, μετά από 40 μέρες μια μαρτυρικής πορείας, έγινε καλά. Έτσι ήθελε ο Χριστός. Ούτε και ασχολήθηκε η γερόντισσα. Έτσι ήθελε ο Χριστός. Και πήγε στην Αίγινα, έμεινε για 1,5 περίπου χρόνο σε ένα μετόχι του Αγίου Νεκταρίου και στη συνέχεια, αφού έγινε καλά από τον καρκίνο, πήγε στη Λέρο. Όπου και εκεί έμεινε περίπου 1,5 χρόνο και εκεί κοιμήθηκε. Την αγάπησαν πάρα πολύ οι Λέροι, πάρα πολύ, και τώρα κάνουν μεγάλο πανηγύρι που είναι η προστάτηδά τους του νησιού, γιατί πάρα πολλοί κόσμος ζει που την έζησε τη γερόντισσα και έγινε μοναχή μεγαλόσχημη, πριν κοιμηθεί πάνω στο κάστρο και εκεί τη θάψανε. Ήθελε να τη θάψουν στο Τρελάδικο. Αν θυμάστε την ιστορία με εκείνο το Τρελάδικο το περιβόητο, τότε ήταν εν ενεργεία και λέει: εδώ να με θάψετε με τους τρελούς. Και θάψαν βέβαια στο κάστρο, όπου μετά κάποια χρόνια αργότερα αρκετά χρόνια αργότερα έγινε ένα κομιδί και σήμερα στη Λέρο θα την τιμούνε 18 Ιουλίου. Επειδή είναι καλοκαίρι και βολεύει το νησί, είναι η μέρα της ανακομιδής των λειψάνων της. Η μέρα της κοιμήσεώς της είναι 28 Μαρτίου. Ήταν τώρα, πέρασε. Την τιμήσαμε όλοι. Αλλά εκεί θα την τιμούν 18 Ιουλίου. Σας είπα πριν για τους λεπρούς. Όταν τα χρόνια που ήταν στην Ινδία και μετά όλα τα υπόλοιπα χρόνια που πήγαινε ερχόταν στην Ινδία και διατηρούσε και αλληλογραφία με αυτόν τον άνθρωπο, λεγόταν Μπάμπα Άμπτε. Αυτός ήταν ένας μεγαλοδικηγόρος που αγαπούσε πάρα πολύ το λαό. Παρόλο που εκεί οι κάστες τους χωρίζουν, δηλαδή είναι το πεπρωμένο τους. Αν κάποιος είναι σε υψηλή κάστα, έτσι θα είναι. Αν κάποιος είναι φτωχός, θα μείνει φτωχός. Αν κάποιος είναι στο δρόμο, θα μείνει στο δρόμο. Έτσι είναι η μοίρα του, το πούμε. Εκείνος, βλέποντας αυτή τη δυστυχία των ανθρώπων πεταμένων στον δρόμο και λεπρών, ήταν ο μόνος άνθρωπος και ο πρώτος που ασχολήθηκε να κάνει λεπροκομείο. Έκανε πολύ μεγάλο σταθμό και τότε η γερόντισσα, ακόμα ήταν λαϊκή, συνδέθηκε μαζί του και πήγε στο λεπροκομείο και βοηθούσε στις θεραπείες. Και όχι μόνο βοηθούσε στις θεραπείες, έπλαινε τα ρούχα των γιατρών, έκανε μαθήματα στα παιδιά του, που σήμερα είναι αυτοί οι γιατροί που κρατούν το λεπροκομείο, και συνδέθηκαν πραγματικά σαν αδέλφια. Και η γερόντισσα, επειδή είχε μια αγάπη σε όλους τους ανθρώπους, ένιωθε ότι όλοι οι άνθρωποι είναι η οικογένειά της. Υπάρχουν γράμματά της που λέει, και ήταν και το χαρακτηριστικό της αυτό βέβαια, πώς ξέρεις, έλεγε σε κάποια κύρια, εγώ όλους τους θεωρώ αδερφούς μου, ούτε ξεχωρίζω. Αν ήταν μαύρος, άσπρος, δεν την ενδιαφέρει τίποτα, Ινδός, κακοποιός. Τη ρωτούσαν, είναι καλοί άνθρωποι, πάρα πολύ καλοί. Απλά μπορεί να μην το ξέρουν. Και δεν ένιωθε ότι έχει κάποιον απέναντί της, ένιωθε ότι όλοι είναι μαζί. Και γι' αυτό γινόταν, όπως καταλαβαίνετε, πολύ αγαπητή που πέρασε και διακόνησε εκείνο το λεπροκομείο. Όταν είχε έρθει το 1989 στο εκκλησάκι μας, που σας είπα, τότε ήταν και η πρώτη φορά που την είδαμε κι εμείς, την είχε ρωτήσει ο πατήρ Γαβρίλ αν φοβήθηκε ότι εκεί με τους λεπρούς θα μπορούσε να κολλήσει κάτι. Και του είχε απαντήσει, όχι, δεν φοβήθηκα ότι μπορεί να κολλήσω. Του διακονούσε και μάλιστα ήταν και επικίνδυνο, γιατί πολλές φορές βήχανε πάνω της ή φτερνίζονταν πάνω της, όπως έσκυβε, να τους κόψει τα μέλη, τη γάγκρανα, γιατί από τη λέπρα τα μέλη, ειδικά τα μαλακά μέρη, τα άκρα, μολύνονταν και σαπίζανε και τους ατρώγαν τα ποντίκια. Αυτοί λοιπόν δεν καταλαβαίναν, ήταν μουδιασμένα τα μέλη και έπρεπε οι γιατροί και οι γερόντισσα να τους τα κόβουν αυτά τα μέλη. Φανταστείτε τώρα τι γινότανε. Και εκείνη την ώρα λέει: μπορεί να ήσουν εκεί και αυτός από πάνω σου φτερνιζόταν. Εγώ λέει: δεν φοβόμουν, απλά μερικές φορές λέει συχαινόμουν. Την είχαν ρωτήσει πώς, ας πούμε, μπορούσε και βοηθούσε τους ανθρώπους αυτούς. Και είχε πει το εξής, ότι όταν λέει, λες πάω να βοηθήσω εγώ έναν άνθρωπο που είχε ανάγκη, το λεπρό, είναι λέει ουτοπία. Και περιέγραφε μια κοπέλα που ήταν 20 χρονών, με φαγωμένα τα μέλη, και της πήγαινα εγώ λέει τρέμοντας, γιατί πώς να τη κόψω αυτή τη κοπέλα στα μέλη, και έλεγε το κορίτσι: αφού έτσι θέλει ο Θεός, κόβε. Ποιος παίρνει λέει κουράγιο, αυτή ή εγώ? Ένιωθε δηλαδή ότι πέρα από το βαθύ τους πόνο είχαν και αυτό το. Και σηκώναν οι άνθρωποι το σταυρό τους με τέτοια αρχοντιά,
που πραγματικά γινόντουσαν μάθημα και κήρυγμα για τη ζωή τη δική μας. Σε μια αγαπημένη της φίλη έγραφε κάτι φοβερό. Το περίεργο είναι ότι ενώ ο άνθρωπος συχνά αναζητεί τη θεία έμπνευση σε ερειπωμένους ή παλαιούς ναούς, πόσες φορές πάμε, ας πούμε, από εδώ θαυμάζουμε ναούς αρχαίους και προσπαθείς να βρεις και να νιώσεις τι νιώθανε εκείνοι και όλα αυτά, ας πούμε, δεν μπορεί να τη βρει στα ανθρώπινα ερείπια. Σε αυτούς τους 2 μήνες, εκεί που ήταν στην Ινδία ήδη, όταν το έγραφε αυτό, κατάλαβα ότι υπάρχουν τόσα πολλά περισσότερα πράγματα να θαυμάσεις, να διασώσεις και να αγαπήσεις στα ερείπια του ανθρώπου από ότι στα μεγαλειωδέστερα πέτρινα ερείπια. Και ποια είναι αυτά τα θαυμάσια? Μπορείς που μπορείς να βρεις έναν άνθρωπο που είναι πεταμένος στο δρόμο και κομμένα σακατεμένος, έτσι, γιατί και όψη του στα φοβερή. Και γράφει κουράγιο, πίστη, υπομονή, αντοχή και πάνω απ' όλα η ελπίδα και η χαρά. Μπορούν να ριζώσουν και να ανθίσουν και στην πιο ερειπωμένη ανθρώπινη καρδιά, αν της δοθεί ευκαιρία, αν της δοθεί αγάπη. Αυτό που έκανε αυτός ο Ινδός εκεί και αυτό που έκανε και η γερόντισσα. Φανταστείτε ότι μέσα σε αυτό το χώρο έμεναν 112 ασθενείς. Πρωτάκουστο. Και χιλιάδες ήταν οι εξωτερικοί που πηγαίνανε για να βοηθηθούν. Και λέει στην αρχή, παρόλα αυτά το κράτος τον βοήθησε. Και του δώσαν μια έκταση, η οποία στην αρχή ήταν τόσο τρομακτικά, αυτός είχε τα σκυλάκια του και το βράδυ λέει ήταν αφύλακτο βέβαια. Πετρόδες, θάμνη, βουνά, πολύ δύσκολες συνθήκες. Και το βράδυ ερχόντουσαν οι λεοπάρδαλες και του τρώγαν τα ζώα. Και ήταν φίδια, βγαίνανε. Τώρα λέει έγινε ένας παράδεισος, αφού το ονομάσανε το σπίτι της χαράς. Και είναι μια παραδεισένια, έκανε κοινότητα που έκανε υποστατικά, έβαλε ζώα, έβαλε μποστάνια. Δηλαδή δεν ζούσε με ελεημοσύνες. Όχι απλά τους διακονούσε αυτός ο Ινδός, αλλά τους έμαθε και πώς οι ίδιοι να ζουνε. Έγινε σαν κοινόβιο ζήσανε. Και έλεγε το πιο σημαντικό. Δεν θεραπεύονταν, λέει, αυτοί οι άνθρωποι μόνο σωματικά, από τις πληγές τους, αλλά κυρίως ψυχικά και πνευματικά. Γιατί παντού, θα δούμε και στην Ελλάδα τώρα σε λίγο, νιώθανε αυτή την απομόνωση, αυτή την αποστροφή των ανθρώπων, αυτή τη σιχαμάρα των ανθρώπων. Νιώθανε ότι είναι για πέταμα και είχαμε και πολλούς αυτόχειρες παντού. Γιατί ένιωθαν ότι η ζωή τους δεν έχει νόημα, ότι έχει καταστραφεί. Και όχι απλά, λέει, δεν γινόντουσαν, λέει, καλά, αποκαθίσταντο, ξαναμεταμορφώνονταν, ξαναγεννιόντουσαν, χαμογελούσαν, τραγουδούσαν. Πολλοί παντρεύονταν εκεί μέσα μεταξύ τους, βέβαια, στα λεπροκομεία. Και έλεγε η γερόντισσα ότι ένιωθα, λέει, είχα τόση χαρά μέσα μου όταν τους διακονούσα, αυτούς τους ανθρώπους, που αυτή η αποφορά, γιατί είχαν και πολύ δυσοδεία, καταλαβαίνετε, σαπισμένα μέλη, έτσι, πολύ δυσοδεία. Για μένα γινόταν, λέει, οσμή ευωδίας πνευματικής, αυτό που διαβάζουμε στους ψαλμούς. Και γράφει σε έναν άλλο φίλο της η γερόντισσα εκείνη την περίοδο, Εβραίο φίλο. Όπως σας είπα, είχε φίλους παντού. Εδώ δεν μιλώ τη γλώσσα, δεν ήξερε Ινδικά, αλλά οι άρρωστοι μοιάζουν να μην τους πειράξει. Είναι γιατί τους αγγίζω. Αγγίζω τους ανέγκυχτους. Ήταν τα κάστα αυτοί, οι ανέγκυχτοι, οι πεταμένοι. Έτσι του λέγανε, οι ανέγκυχτοι. Αγγίζω τους ανέγκυχτους, λέει. Γι' αυτό ήταν κάτι φοβερό και Ευρωπαία κιόλας, της κάστας και της λέπρας. Και όταν κόβω με το ψαλίδι τα αγαγκριασμένα τους δάχτυλα, δοξάζω το Θεό που έχουν ανέστητα μέλη. Γιατί τους υπονούσε, σου λέει τουλάχιστον δεν καταλαβαίνουν. Η γλώσσα που χρησιμοποιούσε παντού και που τους άγγιζε ήταν η αγάπη. Η γερόντισσα δεν είχε περάσει από δοκιμασίες και ίδια και μάλιστα, όπως λέει κάπου σε ένα γράμμα, είχε αρρωστήσει, είχε μείνει και στο κρεβάτι. Αλλά όπως σας είπα, ήταν από μια πλούσια οικογένεια, ήταν γερή, είχε τη δυνατότητα να κάνει πολλά πράγματα. Πώς μπορούσε και ταυτιζόταν με αυτούς τους ανθρώπους? Γιατί ταυτιζότανε? Γιατί έλεγε, αγαπώ τους ανθρώπους, προσπαθούσε να εφαρμόσει καταρχήν το Ευαγγέλιο. Και ο Χριστός μας τι μας λέει? Να αγαπάμε το Θεό μας, Κύριο το Θεό μας και τον πλησίον μας ως σε Αυτόν. Άρα λοιπόν, αφού σου λέει αγαπώ τον εαυτό μου, αγαπώ και τον άλλον άνθρωπο σαν τον εαυτό μου. Και τι έκανε? Αυτό ήταν το χαρακτηριστικό της. Ταυτιζόταν με τον άλλον. Αυτό το θυμάμαι και εγώ όταν την είχα δει. Είτε ήσουν μικρούλης, είτε ήσουν μεγάλος, ό,τι πρόβλημα κι αν είχες, σε κοιτούσε στα μάτια, σε άκουγε, ταυτιζόταν μαζί σου, περνούσε αυτό, ζούσε αυτό που ζούσες κι εσύ. Ξέρετε, είναι πολύ δύσκολο να διάσεις τον εαυτό σου, γιατί όλοι, όσο και να αγαπάμε, όσο και αν πονάμε, έχουν τα βάσανά μας. Είναι δύσκολο. Άντε, το κάνεις μια, το κάνεις δυο. Φανταστείτε ότι σε αυτό το σπιτάκι στην Αθήνα, εκεί στα Πατήσια, έβλεπε καθημερινά 12 ανθρώπους. Ήταν μεγάλη στην ηλικία. Και την είχε ρωτήσει ένας δικός μας παιδί, ένα πνευματικός μας αδελφός, που καθόταν και την παρατηρούσε.
Και λέει, αδερφή μου, πώς το κάνετε αυτό? Σας κοιτάω, τι κάνετε, είστε στην προσευχή? Του λέει, δεν κάνω κάτι ιδιαίτερο, το απαντάει με μια απλότητα, απαντούσε πολύ απλά. Απλά τους αγαπώ. Και αφού τους αγαπώ, εκείνη την ώρα δεν ασχολούμαι με τον εαυτό μου. Αλλά ταυτιζόταν με τον άνθρωπο, ζούσε το πρόβλημά του, έκανε προσευχούλα πολύ. Αν τη φώτιζε ο Θεός εκείνη την ώρα θα έλεγε κάτι, αν δεν τη φώτιζε δεν έλεγε ότι της κατέβαινε στο κεφάλι. Αλλά όταν έφευγε ο άνθρωπος, προσευχόταν, τον άφηνε στα πόδια του Χριστού και στη συνέχεια ασχολούταν με κάποιον άλλον άνθρωπο ή τακτοποιούσε τα λουλουδάκια της. Δηλαδή δεν λειτουργούσε συναισθηματικά αλλά αγαπητικά. Γι' αυτό και άντεξε. Δεν μπορείς να αντέξεις για πολύ. Πάρα πολλοί άνθρωποι σαλέψανε. Και κληρικοί σαλέψανε. Δεν αντέξαν τον πολύ πόνο. Η ερώτηση έχει αυτές τις άμυνες ότι ναι, εγώ ταυτίζομαι με τον άνθρωπο, αγαπώ τον συνάνθρωπό μου, αλλά ένας βοηθάει, αυτός που ξέρει και όταν θα είναι η ώρα του καθενός. Δεν έκανε δηλαδή παραπάνω συνειρμούς. Και πολλοί χαριτολογώντας της λέγανε «Α, φύγαμε, μας ξέχασες». Δεν ξεχνούσε. Απλά δεν είχε την αίσθηση ότι αυτή θα σώσει τον κόσμο. Πολύ απλά. Και έτσι μπορούσε όλα τα χρόνια να κάνει αυτή τη διακονία. Και έτσι μπορούσε να έχει κουράγιο να βοηθάει. Γιατί αν δεν συντηρήσει τον εαυτό σου, δεν μπορεί να βοηθήσει και τον άλλο, τον πραγμάτων. Έλεγε σε ένα φίλο τη, ο οποίο και αυτό είχε τα δικά του τα προβλήματα. Βρες μια τρύπα στον τοίχο τη φυλακή του, αν πολύ έτσι φαίνεται στον κόσμο του αυτό, και δραπέτευσε. Για σένα όλο ο κόσμο θα είναι ελευθερία. Και τότε θα ανακαλύψει ότι μόνο η αγάπη μετρά. Και όπου υπάρχει αγάπη, ακόμα και το να κόβει δάχτυλα ποδιών και χεριών λεπρών, φαγωμένα από τη γάγκρινα και τα ποντίκια, γίνεται στιγμή ευλογίας. Και ο ήλιος ανατέλει στην καρδιά σου και από μέσα σου ξεπηδά το ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριο. Και μάλιστα γράφηκε σε κάποιον άλλον άνθρωπο που προφανώς της έλεγε ότι περνούσε μεγάλη δοκιμασία και υπέφερε, τώρα δικαίως αδίκως, πάντως έτσι της έγραφε, του γράφει. Ποτέ να μην λες γιατί το περνώ αυτό, ή όταν βλέπεις τον άλλον με τη γάγκρινα, τον καρκίνο ή την τύφλωση, να μην λες γιατί το περνά αυτό, αλλά να παρακαλείς τον Θεό να σου χαρίσει το όραμα της άλλης όχθης. Τότε θα βλέπεις, όπως οι άγγελοι, τα γινόμενα εδώ, όπως πραγματικά είναι. Όλα στο σχέδιο του Θεού, όλα. Και το να χάσουμε το παιδί μας, και το να χάσουμε τον άνθρωπό μας, και να χάσουμε όποιον αγαπάμε και να αρρωστήσουμε, όλα είναι στο σχέδιο του Θεού. Και γι' αυτό παρέμενε, και όταν η ίδια παρέμενε ήρεμη, και όταν η ίδια αρρώστησε, δεν το έλεγε δηλαδή, δεν ήταν ότι απλά έκανε την έξυπνη στους άλλους, και η ίδια όταν το ζούσε, όταν είχε τον καρκίνο και της λέγανε οι μοναχές που διακονούσαν στο νοσοκομείο που πήγαινε και έκανε τις θεραπείες δίπλα σε εμάς, της λέγανε κάτσε να ξεκουραστείς, κάτσε, έχεις το ένα, έχεις το άλλο. Έλεγε με μια απλότητα, εγώ δεν έχω καρκίνο στην ψυχή, στο σώμα έχω. Έκανε τη θεραπεία και συνέχισε να πηγαίνει σε ομιλίες. Γιατί ένιωθε ότι άλλος λειτουργεί. Αν θέλει να σταματήσω, θα σταματήσω. Αν πρέπει να μιλήσω, θα μιλήσω. Αν πρέπει κάποιος να ωφεληθεί, θα ωφεληθεί. Αν δεν πρέπει να πω κάτι, δεν θα γίνει, δεν θα πάω. Και έτσι ήταν τελείως, αυτό που πάμε και από την αρχή, το χαρακτηριστικό της, αφημένη στα χέρια του Θεού και αυτό συνιστούσε σε όλους τους ανθρώπους και είναι πραγματικά βάλσαμο για τις δοκιμασίες τις πολλές που ζει ο καθένας μας. Ουσιαστικά δηλαδή προσπαθούσε να δυναμώσει μέσα της την πίστη της και να δυναμώνει και την πίστη των άλλων. Και μάλιστα λέγει κάτι άλλο, όταν λέει πονέσουμε, επιτρέπει ο Θεός να πονέσουμε, τότε λέει μας γίνεται μεγάλο δώρο από τον Θεό. Γιατί? Γιατί επιτρέπει, μας κάνει την τιμή να συμμεριστούμε το ακάνθινο στεφάνι του, να νιώσουμε κάτι από τον πόνο που ο Χριστός χάρισε εμάς, έζησε, για μας τα πέρασε όλα. Αυτά σε σχέση με τη γερόντιση. Να γυρίσουμε τώρα στον Άγιο Νικηφόρο, ο Άγιος Νικηφόρος αρρώστησε από λέπρα και πραγματικά αγίασε. Δηλαδή, δεν επέλεξε συνειδητά να ζήσει κοντά σε λεπρούς, όπως η γερόντισσα. Αναγκάστηκε να ζήσει με λεπρούς, αλλά αυτό τον πόνο και αυτή τη δοκιμασία τη φρικτή την έκανε ευλογία. Όπως έλεγε και κάποιος, εκκλησίασε, λέει, μια έκφραση που χρησιμοποιούν, εκκλησίασε τον πόνο του. Δηλαδή, το πέρασε μέσα από την Εκκλησία, μέσα από τον Χριστό τον πόνο. Δεν τον άφησε να απλά σαν πόνο, γιατί είναι αβάσταχτος ο πόνος. Θα δούμε λιγάκι τον Άγιο Νικηφόρο, που έχουμε τη χαρά να είναι εδώ σήμερα. Ο Άγιος Νικηφόρος γεννήθηκε λίγο πριν τη γερόντισσα, το 1890, στο Σιρικάρι, ένα μικρό χωριό στο Λασίθι κοντά, στην Κρήτη. Και από μικρούλης έμεινε ορφανός και πολύ φτωχός. Και ένας θείος του ανέλαβε να τον βοηθήσει να βρει μια τέχνη. Εκείνη την εποχή τέχνες μαθαίναν οι άνθρωποι για να ζήσει και του έμαθε την τέχνη του κουρέα. Στα 14 του άρχισε να συνειδητοποιεί ότι κάτι γίνεται στα χέρια του. Άρχισαν να βγαίνουν σημάδια. Ξέρετε, η λέπρα δεν μπορούσε ακόμα να καταλάβει
τα χαρακτηριστικά της λέπρας, ούτε είχε βρεθεί βέβαια το φάρμακο, αλλά δεν ξέρανε τι ήταν. Άσε λοιπόν νιώθει κάτι δεν πάει καλά. Και απέναντι εκεί στο Λασί, θα ξέρετε όλοι, θα έχετε ακούσει για τη Σπιναλόγκα. Ένα μικρό νησάκι απομονωμένο από το παλιό νητικό φρούριο. Αυτό το νησάκι το είχαν φτιάξει έτσι οι Ενετοί και ένας βασιλιάς, ένας πρίγκιπας εδώ, Γεώργιος, αποφάσισε μια μέρα ότι εκεί θα πάνε οι λεπροί. Γιατί αυτό το νησάκι ήταν απομονωμένο, ήταν η θάλασσα, σου λέει: ωραία, τους πετάξουμε εκεί, κανένας δεν θα τους βλέπει, κανείς δεν τους ακούει, ούτε και θα κινδυνεύει. Βασικά να προστατεύσει τους άλλους. Τους άφησαν εκεί πεταμένους. Κανείς δεν νοιάστηκε να τους φτιάξει υποδομές, φάρμακα, τίποτα. Νοσοκομείο, τίποτα. Είδα κάτι βιντεάκια με λεπρούς που φαίνεται το πρόσωπό τους φαγωμένο, γιατί όταν βρέθηκε το φάρμακο το 47, ναι, μεν σταμάτησε η λέπρα, αλλά εκεί που τους βρήκε τον καθένα. Και ήταν έτσι φαγωμένος ο άνθρωπος και έλεγε ότι εμείς, λέει, είχαν έναν πολύ γενναίο που πάλεψε για αυτούς και αυτός είχε γράψει σε υπουργό και του λέει: εμείς είμαστε εδώ, απομονωμένοι, φρικτά, για να ζεις εσύ και οι υπόλοιποι. Εσείς τι κάνετε για μας, έχετε και εσείς υποχρέωση. Όλα, τίποτα, στους κασίδα τους. Τους πετάξαν εκεί και ό,τι κάνανε μόνοι τους και προσπαθήσανε να φάρμακα να βρούνε, να φυτέψουνε, να κάνουν τη ζωή τους πιο ωραία. Βραδιές ποιητικές. Άνθρωποι ήτανε. Οι άλλοι τους πετάξανε απλά για να, πούμε στην έκφραση, απλά να ψοφήσουν, τίποτα άλλο. Αρκεί να μην κινδύνευαν οι ίδιοι. Λοιπόν, δεν ήθελε να πάει στην Σπιναλόγκα γιατί ήξερε. Κριτικός ήταν. Και τι κάνει, το σκάει και πάει στην Αλεξάνδρεια. Τότε είχε έναν ακμαίο ελληνισμό και γίνεται εκεί κουρέας. Ήταν και γλυκό παιδί, ήταν και πολύ καλήφωνος, ήταν και πολύ καλόκαρδος και ανοιχτός, έτσι χαρούμενος και αμέσως τον αγάπησε όλη η κοινότητα. Αλλά τα σημάδια. Μεγάλωνα. Και πώς να κρυφτεί. Υπάρχουν φωτογραφίες που ακόμα είναι έτσι όμορφο παλικαράκι και τα χεράκια του θα έκρυβε. Μπορούσε να τα κρύβει, όμως μεγαλώνοντας δεν μπορούσε να τα κρύβει πια. Και τότε ένας αρχιερέας, ο οποίος ήταν και χιώτης στην καταγωγή, το συμβούλεψε, αφού λέει: δεν θες να πας στη Σπιναλόγκα, δεν μπορείς να ζήσεις, λέει, εδώ, παιδί μου, γιατί εδώ θα σε πάρουν χαμπάρι καταρχήν. Και πώς θα συνεχίσεις, να πας εκεί που είναι οι άλλοι λεπροί. Και πού τον στέλνει, στοιχείο. Υπήρχε ένα λεπροκομείο λαμπρό στοιχείο, το οποίο το είχαν φτιάξει Ενετοί, σταυροφόροι, γιατί αυτοί είχαν τη λέπρα, και το επιχορηγούσαν χιώτες πλούσιοι. Αλλά με έναν όρο, να πηγαίνουν μόνο χιώτες. Τώρα πώς θα πάει εκεί. Και γράφει ο αρχιερέας που ήταν χιώτης ένα γράμμα και τον στέλνει πού? Στον Άγιο Άνθιμο της Χίου, το Βαγιάν, αυτό το περιβόητο, το μεγάλο πνευματικό, ο οποίος αυτός ασκήτευε εκεί, ήθελε να κάνει μοναστήρι, ασκήτευε εκεί στη Χίο, αλλά όταν έμαθε για το λεπροκομείο, πήγε και έγινε εφημέριος. Άγιος, ο Άγιος Άνθιμος. Και είχε και τις μοναχούλες του. Και του στέλνει ένα γράμμα να παραλάβει αυτό το παιδί. Και είναι το χαρακτηριστικό ότι φεύγει ο Νικόλαο, το λέγανε, φεύγει από την Αλεξάνδρεια, πηγαίνει στο Τσεσμέ για να πάρει το καραβάκι να πάει στη Χίο. Και πηγαίνει ο Άγιος Άνθιμος στο Τσεσμέ και τον παίρνει. Προφανώς ο Άγιος Άνθιμος, λόγω της αγιότητός του, έβλεπε τι θα είναι αυτό το παιδί στο μέλλον και το παίρνει μαζί του και πηγαίνει στο λεπροκομείο. Και εκεί αρχίζει να του μαθαίνει τα της νοεράς προσευχής. Κατάλαβε αυτό το παιδί τι αξία έχει και ήδη αυτό ακόμα ήταν καλά, έψελνε, έφτιαξε κήπους, φύτεψε δέντρα, διακονούσε τους άλλους λεπρούς, δηλαδή πραγματικά σαν κοινόβιο ζούσανε και ο Άγιος Άνθιμος, προφανώς επειδή ήξερε, ήταν και αυστηρός μαζί του. Και άκουσα δύο περιστατικά φοβερά που καταγράφησαν. Το ένα έλεγε ότι καταγράφησαν τον Άγιο Ευμένιο. Ο Άγιος Ευμένιος, θα δούμε μετά τη σχέση τους, και αυτός ήταν λεπρός. Όταν ήταν εκεί στη Χίο, τον έβαζε, λέει, ο Άγιος Άνθιμος ήθελε να λειτουργήσει και ήθελε να διαβάσει κάποιος τις ώρες, για να κάνει την προσκομιδή. Ήταν αρκετές οι ώρες. Και έβαζε τον Άγιο Άνθιμο, τον Νικηφόρο, τον τότε Νικόλαο. Αυτός λοιπόν διάβαζε και επειδή δεν ήξερε και γράμματα, αγαπούσε το ψαλτήρι, αγαπούσε να διαβάζει και από αυτά τα ζούσε. Του άρεσαν πολύ. Και διάβαζε, λέει, με ύφος, με στόμφο έτσι. Και σταματούσε ο Άγιος Άνθιμος και άρχισε να τον βρίζει. Του μιλούσε έτσι πολύ επίτηδες για να τον ταπεινώνει, γιατί έβλεπε τι ήταν, τι θα γινότανε. Και σταματάει κάποια φάση, λέει, και του λέει: κενόδοξε, σταμάτα, θα πας στην κόλαση. Και αυτός με πολύ ταπείνωση έσκυβε το κεφαλάκι, γιατί τα χεράκια του ήδη είχαν αρχίσει να αγκυλώνονται, με όση δύναμη είχε, και έλεγε: συγχώρεσέ με, λέει, γέροντα, τον αμαρτωλό και κενόδοξο.
Και μια άλλη φορά, όταν ο Άγιος Άνθιμος έφτιαξε το μοναστηράκι, έφευγε ο Νικηφόρος από το λεπροκομείο, το μοναστηράκι ήταν δίπλα, στοιχείο. Και πήγε να βρει τον Άγιο Άνθιμο και τις μοναχούλες. Και ανέβαινε στο ζωάκι και πήγαινε. Και λέει στη διαδρομή, είχε ένα πουγκάκι εδώ. Και ο κόσμος, γιατί αυτός δεν είχε τα χεράκια του, ήταν λαβωμένα. Τον έβλεπε και του έβαζε μέσα στις τσεπούλες του καραμελίτσες, φτώχεια εκείνη την εποχή, και δεκαρίτσες. Πήγαινε λοιπόν στο μοναστήρι και ο Άγιος Άνθιμος, καθόντουσαν ο γέροντας, ο Άγιος Άνθιμος και ο Νικηφόρος, να τον δούνε, να καθίσουν, να μιλήσουν με τις μοναχούλες. Δεν σας είπα ότι ήδη τον έκανε μοναχό μετά από λίγο και τον όνομασε Νικηφόρο, έτσι. Και ήθελε, λέει, ο Άγιος Άνθιμος να του δώσει χάρα γιατί τον έπιανε μελαγχολία τον Νικηφόρο. Ήταν στο λεπροκομείο. Ήταν και μόνος του. Και έχει να του δώσει χαρά, αλλά και να τον ταπεινώνει, ας πούμε, να τον βοηθάει. Μαζευόντουσαν 88 μοναχές είχε ο Άγιος Άνθιμος. Αυτές όλες τις μάζεψε από τη Μικρά Ασία. Και λέει, για έλα εδώ, καθίστε να δούμε τι μας έφερε εδώ αυτός ο εξημοραμένος. Και γελούσε λίγο, όσο του είχε απομείνει από το στόμα του, γελούσε. Και έβγαζαν οι μοναχούλες και δεν μπορούσε ο ίδιος από την τσεπούλα ό,τι είχε. Και έτσι λέει και την ταπείνωση του μάθαινε, του δίδασκε πάλι, και χαρά του έδινε, αλλά και τις μοναχούλες δεν τις δίδασκε την ακτιμοσύνη. Γιατί ο Άγιος Άνθιμος έχουν σωθεί και είναι αξιόλογες να τις διαβάσετε, ομιλίες πολύ απλές που έκανε στις μοναχούλες και προφανώς ήταν παρόν πολλές φορές και ο Νικηφόρος για πολλά θέματα και για την ταπείνωση και μέσα στον πόλεμο, σε πολλά θέματα. Έτσι, πολύ απλά μιλούσε. Και έτσι βοηθούνταν, λέει, όλοι και χαιρόντουσαν. Και ήταν απόλαυση να βλέπεις αυτούς τους δύο γεροντάδες να κάθονται εκεί στην αυλίτσα. Όταν βρέθηκε το φάρμακο, μετά από λίγο τα λεπροκομεία κλείσανε. Και έκλεισε και η Σπιναλόγκα, έκλεισε και τη Σχίου. Και πού θα πηγαίναν. Αποφάσισε το κράτος και τους έφερε στο Εγάλιο, στο Λιμωδόν, το περιβόητο που το ξέρουν. Και εκεί πραγματικά μαζεύτηκαν πάλι όλοι. Εκεί λοιπόν γνώρισε τον Άγιο Ευμένιο, το Σαριδάκι, ο οποίος Άγιος Ευμένιος αρρώστησε από λέπρα και πήγε εκεί, αλλά έγινε καλά, γιατί δέθηκε το φάρμακο, ήταν νεότερος. Και έμεινε εκεί να διακονεί στους λεπρούς και όταν από το λεπροκομείο της Χίου ήρθε στο λεπροκομείο, στο Λιμωδόν, έτσι το λέγανε, στο Εγάλεο, στην Αγία Βαρβάρα, ο Νικηφόρος, ο Άγιος Άνθιμος στέλνει ένα μήνυμα στον πατέρα Ευμένιο και του λέει «Σου στέλνω έναν θησαυρό, αξιοποίησέ τον». Και από τότε ο πατήρ Ευμένιος δέθηκε με τον Νικηφόρο και το διακονούσε, γιατί από τη λέπρα έχασε το φως του, ο Νικηφόρος, τη φωνή του που ήταν και πολύ ωραία, είχε χαλάσει αρκετά, έχασε τα μάτια του και ήταν σχεδόν παράλυτος, κατάκητος, στο κρεβάτι. Και ήταν ένα γεροντάκι που τον είχε ανάγκη σε όλα. Και έγινε σκιά του ο Ευμένιος. Αλλά χαιρότανε, γιατί άσε να καταλάβαινε και ο Ευμένιος ότι αυτός είναι Άγιος. Και υπάρχει ένα φοβερό περιστατικό, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, που πήγε μια μέρα γιατί του είχε ανάψει τη σοπίτσα να κοιμηθεί ο παππούς και παράλυτος, σας λέω, τυφλός, όλα αυτά. Και πάει να του ανάψει τη σοπίτσα και τη σβήνει πριν κοιμηθεί και φεύγει. Και τον έτρωγε λέει ο λογισμός. Ωραία, μπας και άφησα τη θερμάστρα να μένει και καεί ο παππούς. Και πάει να μπει μες στο κελί του Νικηφόρου, αλλά δεν χτυπάει την πόρτα και ανοίγει. Και αντί να δει τον κατάκριτο, τον τυφλό, να κοιμάται, βλέπει έναν άνθρωπο πάνω από τη γη 1,5 μέτρο, ψηλά, με τα χέρια κανονικά, με τα μάτια κανονικά, να ψέλνει και να δοξάζει την Παναγία και το πρόσωπο υπέροχο να λάμπει. Έπαθε σοκ. Φεύγει από το δωμάτιο και δεν μπορούσε να πει τίποτα. Δεν ήξερε τι να πει. Και κατάλαβε βέβαια ότι είχε να κάνει βέβαια με έναν Άγιο. Σε αυτό το φτωχό, το κακομοίρι θα λέγαμε, το τυφλό, ξέρετε πόσος κόσμος πήγαινε. Άκουσα που μιλούσαν, άκουσα με φορμή που θα ερχόμασταν εδώ, άκουσα πολλούς να μιλάνε που τον ζήσανε. Πολλούς ιερείς σήμερα που τον ζήσανε, τον Νικηφόρο. Και πήγαινε πάρα πολλοί κόσμος να το συμβουλευτεί. Μητέρες που είχαν μεγάλο πόνο, είχαν χάσει τα παιδιά τους. Σε όλους λέει, υπάρχει και έτσι μια φωτογραφία του που είναι τυφλός με τα γυαλάκια του, χωρίς γένια, χωρίς δόντια, στο κρεβάτι, αλλά με ένα χαμόγελο φοβερό. Και πήγαινε ο κόσμος να παρηγορηθεί από αυτόν τον άνθρωπο. Το δε εκπληκτικό ποιο ήτανε. Αυτοί οι άνθρωποι, βρέθηκε το φάρμακο όπως είπαμε, τους μαζέψαν εκεί. Κανονικά, πολλοί από αυτούς έπρεπε να πάνε σπίτια τους. Ποια σπίτια τους, δεν τους θέλανε. Ήταν τόση προκατάληψη που δεν θέλαν ούτε να τους δουν, όχι να τους αγγίξουν. Και αυτός ήταν ο μεγαλύτερος τους πόνος. Ότι χάσαν τις γυναίκες τους, χάσαν τα παιδιά τους, χάσαν τα εγγόνια τους, ενώ βρέθηκε το φάρμακο.
Ήταν η όψη πολλών αποκρουστική, γιατί όπως είπαμε, βρέθηκε το φάρμακο, αλλά δεν μπόρεσαν να ξαναγεννηθούν οι σάρκες. Όσοι χάλασαν οι σάρκες τους, χάλασαν. Ας πούμε, ο πατήρ Ευμένιος ήταν πολύ όμορφος. Όπως είναι εκεί στη φωτογραφία που τον έχουν οι πατέρες που έχει το πετραχύλι και με ένα χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Οι άλλοι ήταν αποκρουστικοί και δεν τους θέλανε. Και υπήρχε αυτή η προκατάληψη. Φανταστείτε, λέει, ότι ήταν αιτία διαζυγίου. Υπήρχε στο αστικό κώδικα τότε ότι αν έχει λεπρό σύζυγο ή σύζυγο, ξέχνα τον. Τον χωρίζεις αμέσως. Και αυτό ήταν ο μεγάλος τους πόνος. Ζήσαν λοιπόν εκεί, μέσα στο Λιμωδόν, σαν μοναστήρι. Ένωσαν τον πόνο τους, είχαν τις βιβλιοθήκες τους, είχαν την κοινή τράπεζα. Το κράτος τους έδωσε και ένα μικρό επίδομα. Και πολλοί τους δίναν φαγητά. Και εκεί πραγματικά εγώ έπαθα σοκ. Όταν άκουσα να λένε, άκουσα τον Παπαβαγγέλη, αυτό το καλό, το ξέρετε, τον Παπαβαγγέλη όλοι, τον Παπα-Νικολάου, τον γιατρό, που από 12 χρονών όλοι τους διαπονούσε. Από περιέργεια ξεκίνησαν και πήγαν και δεν ξαναφύγανε. Και αυτοί οι άνθρωποι, λέει, τρώγανε ένα γιαούρτι 3 μαζί και τα υπόλοιπα τι τα κάνανε. Τα δίναν ελεημοσύνη. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι, οι σακατεμένοι πονεμένοι, τον πόνο τους, όχι απλά τον κάνανε, τον εκκλησιάσανε που είπε πριν, που λέγανε περίπου, είπαμε πριν την έκφραση. Τι να πει κανείς, τον κάνανε πανηγύρι και βοηθούσαν άλλους ανθρώπους. Και μαζεύανε, λέει, τρόφιμα και καλούσαν, ξέραν οι φτωχοί και πηγαίνανε έξω από το Λιμωδόν. Και επειδή δεν μπορούσαν να μπουν μέσα, γιατί φοβόντουσαν κάποιοι ή δεν τους αφήνανε, τι κάνανε, πηγαίναν οι λεπροί, σκαρφαλώνανε, ήταν πολύ ψηλή η τύχη και μάλιστα τα κάγκελα ήταν γυρισμένα προς τα μέσα, για να μην φύγουν οι μέσα να μην πάνε έξω. Και πηγαίνανε και από ψηλά με ένα σκηνή, ξέραν οι άνθρωποι ότι από κάτω τώρα είναι ο άνθρωπος που έχει ανάγκη, τάδε μέρα και ώρα, και τους πετάγαν τα καλαθάκια και τις σακούλες με τα τρόφιμα. Δεν ξέρω, εγώ έπαθα σοκ πραγματικά. Δηλαδή, πώς ένας άνθρωπος που πονεμένος, πώς μπορεί να καταλάβει τον πόνο των άλλων και πώς αυτός ο πόνος να γίνει ευλογία για όλους, εάν υπάρχει στη μέση ο Χριστός. Γιατί, όπως σας είπα, δεν ήταν όλα ρόδινα. Πάρα πολλοί απελπίστηκαν, πάρα πολλοί αυτοκτόνησαν. Δεν άντεξαν κυρίως αυτή την αποξένωση και τη μοναξιά, όχι τόσο τη λέπρα τους, αυτό το δέχτηκαν. Και αυτοί οι άνθρωποι κάνανε αυτό το μεγάλο καλό. Ο Άγιος Νικηφόρος, δεν σας είπα αυτό, ότι πριν πάει, όταν του είπε αυτός ο αρχιερέας να πάει στοιχείο, στο λεπροκομείο, πήγε πόρτα στα Ιεροσόλυμα. Και υπάρχει ένας φοβερός λόγος του πατρός Ευμενίου στην κηδεία του πατρός Νικηφόρου. Και γράφει ο πατήρ Ευμένιος μέσα σε όλα, είπε μάλλον, αν ο πόνος, οι θλίψεις και οι δοκιμασίες αφαιρεθούν από τη ζωή των ανθρώπων, η αγιότητα θα ήταν μόνο των αγγέλων κτήμα. Που το λέει ο πατήρ Ευμένιος που και αυτός αρρώστησε, έτσι. Και μάλιστα λέει όταν αρρώστησε, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει, από τη χαρά του, τον του είπαν ότι έχει λέπρα, έπεσε κάτω το κρεβάτι. Και γιατί τα χάσα, λέει, τρελάθηκε. Και λέει μεγάλη αρρώστια, μεγάλη επίσκεψη Θεού, μεγάλη ανάσταση. Και δόξασε το Θεό που έχει λέπρα. Όταν ο Άγιος, και λέει ο Ευμένιος στην κηδεία, έτσι. Όταν ο Άγιος Νικηφόρος προσβλήθηκε από λέπρα, το θεώρησε όχι ως κατάρα, αλλά ως ιδιαίτερη εύνοια του ουρανού, ως ιδιαίτερη κλίση του αγωνοθέτου Χριστού. Γι' αυτό πήγε στα Ιεροσόλυμα να προσκυνήσει ιδιαιτέρως τον Γολγοθά, καταλάβαινε τον πόνο, όπου ο πόνος καθηγιάστη και ο Γολγοθάς έχει γίνει σύμβολο των νικητών των θλίψεων και των αντιξοωτητών της ζωής. Από εκεί, από τον ακένωτο αυτό ωκεανό του θάρρους και της καρτερίας, ίδρυσε το θάρρος και την υπομονή για να κρατήσει ψηλά και το δικό του σταυρό επί 52 έτη. Πέθανε σε μεγάλη ηλικία ο Άγιος Νικηφόρος το 1964. 52 χρόνια με αυτό το σταυρό, με αυτή τη δοκιμασία. Στους ανθρώπους, λέει, που πήγαιναν να το συμβουλευτούν, μιλούσε συνέχεια για την εξομολόγηση, για τη μετάνοια και για τη συμπόνια. Για τη συμπόνια. Πώς είπαμε πριν, ακριβώς επειδή το ζήσανε αυτό το πράγμα. Και πόση έγνοια είχε και πόση χάρη από το Θεό, μετά το θάνατό του, αυτό το λέει πάλι ο πατήρ Ευμένιος, λέει είχε πάρει να ραντίσει αυτό για τα κουνούπια, το φάρμακο, και αφού ράντισε, είχε γεμίσει αναθυμιάσεις. Και δεν κατάλαβε και έπεσε για ύπνο. Μέσα, εκεί που είχε ραντίσει. Και εμφανίζεται, είχε κοιμηθεί ο Άγιος. Εμφανίζεται ο Άγιος Νικηφόρος, το σπρώχνει να τον πετάξει έξω. Και τον σκουντάει και του λέει: σήκω, θα πεθάνεις. Και έλεγε,
και μάλιστα αυτό ήταν και η παρηγοριά του, γιατί ο Άγιος Πατήρ Ευμένιος, όταν έχασε τον Άγιο Άνθιμο, έχασε τον Άγιο, κοιμήθηκε δηλαδή, κοιμήθηκε ο Άγιος Νικηφόρος και ήθελε μόνος του και παραπονιότανε. Και έλεγε: εγώ έμεινα μόνος μου, δεν έχω κανένα βοήθεια. Τι θα κάνω? Μέσα στο Λιμωδόν, εκεί, όλα τα χρόνια. Και πολλές φορές λέει, που είχε στεναχώρια έτσι και αφηνία, το εμφανιζόταν ο Άγιος και του δίνει νέο κουράγιο να συνεχίσει. Γιατί ο Άγιος Ευμένιος είχε πάρα πολλά πνευματικοπαίδια και μάλιστα είχε πει ο Άγιος Πορφύριος γι' αυτόν ότι είναι ο κρυφός Άγιος των Αθηνών. Τον αγαπούσε πάρα πολύ. Και όταν κοιμήθηκε ο Άγιος Πορφύριος, πολλά παιδιά πνευματικά του Αγίου πήγαιναν στον Νικηφόρο. Άκουσα κάποιον που έλεγε ότι ακριβώς επειδή είχαν αυτόν τον πόνο και τον άντεξαν και με καρτερία, γιατί όταν αντέξουμε έναν πόνο με υπομονή και δεν γογγίσουμε, αλλά δοξάζουμε τον Θεό σαν τον Ιώβ, έτσι, τότε πραγματικά καλούμαστε και ζούμε τη ζωή του Χριστού και φτάνουμε στην αγιότητα. Και έλεγε κάποιος ότι αυτή η αγάπη που είχαν και η υπομονή που κάναν στη θλίψη τους και η αγάπη για τον συνάνθρωπο ανάγκασε, λέει, τον Χριστό να φωτίσει τους γιατρούς να βρουν το φάρμακο. Υπήρχαν κάποιες γυναίκες εκεί, κάποιες μοναχές κιόλας, που ήταν και αυτές λεπρές, που παρακαλούσαν, λέει, τόσο έντονα το Θεό να βρει το φάρμακο, που είχαν κάνει τάμα. Και είχαν πει: αν βρεθεί το φάρμακο για τους λεπρούς, εμείς δεν θα ξαναφάμε λάδι. Και όταν, λέει, βρέθηκε το φάρμακο, μέχρι το τέλος της ζωής τους δεν φάγανε λάδι. Και έλεγε ο Παπαβαγγέλης, που τις έζησε αυτές οι γυναίκες, ότι τι κάνανε, την Ανάσταση μόνο θέλουν να φάνε λάδι, και τι ήταν το λάδι που θα φάγανε, γιατί ήταν Ανάσταση. Πηγαίνανε, λέει, στο καντήλι, βάζανε τις Παναγίες, βάζανε το δάχτυλό τους, κάνανε έτσι τα χείλη τους και λέγανε: δόξα σε ο Θεός, Χριστός Ανέστη. Αυτό ήταν μόνο. Και αυτές οι γυναίκες βοηθούσαν τόσο πολύ και τους νοσηλευτές, που μία από αυτές, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει για την Αργυρό, η Αργυρό κοιμήθηκε πρόσφατα, που είχε πολύ θάρρος, πολύ παρησία, και όταν, λέει, κάποιος νοσηλευτής αδικούταν, έπαιρνε, λέει, θάρρος και πήγαινε στη διεύθυνση και είχε το θάρρος να μαλώσει γιατρούς, να τα βάλει μόνο τον κόσμο, για να βοηθήσει τον αδικημένο. Και αυτή η γυναίκα είχε τέτοιο θάρρος που 18 χρονών κοριτσάκι της πήραν τον αραβωνιαστικό και της τον πήγαν να τον σκοτώσουν οι Γερμανοί. Και αυτή είχε τέτοιο θάρρος που πήγε μπροστά στους σκάνες των Γερμανών και κατέβαζε τα όπλα. Φανταστείτε ένα κοριτσάκι, το εκτελεστικό απόσπασμα θα χτυπούσε 10, δεν ξέρω πόσα παιδιά, 5-10 παιδιά, χωρίς λόγο, 10 μου φαίνεται, ως αντίπεινα γιατί σκοτώσανε κάποιους Γερμανούς. Έτσι, στα τυφλά. Και ένα από αυτά τα παλικάρια ήταν αραβωνιαστικός της Αργυρός. Και πήγε μπροστά στις σκάνες των Γερμανών και κατέβασε τα όπλα και τα χάσανε. Με το θάρρος ενός κοριτσιού. Και το είπανε στον Χίτλερ. Και την κάλεσαν να μάθουν ποια είναι αυτή και τι θέλει. Και όταν μίλησε με τέτοιο θάρρος, που της λένε: ωραία, πάρ' τον άντρα σου και φύγε. Και λέει: δεν θα πάρω μόνο τον άντρα, θα τους πάρω όλους. Ή όλοι ή κι εγώ. Θα με σκοτώσετε και εμένα. Και τους έσωσε όλους. Αυτή λοιπόν η κοπέλα με το θάρρος, τα νιάτα, την ομορφιά, αρρώστησε από λέπρα. Και βρέθηκε και αυτή στο λεπροκομείο και εκεί, λέει, βοήθησε πάρα πολύ κόσμο, εκεί στη Σπιναλόγκα κι αυτή. Και ήταν το φοβερό. Αυτή είχε ένα παιδάκι, γέννησε ένα παιδάκι. Και όταν γέννησε το παιδάκι, τότε έπαθε λέπρα και της το πήραν το παιδί. Και την πήγαν εκεί. Και κάποια στιγμή ήθελε να δει το παιδί της. Και πέφτει στη θάλασσα, από τη Σπιναλόγκα, δεν ήξερε λιμπάνιο, και πέφτει στη θάλασσα βρίσκοντας ένα μπετόνι, κάνοντας σαβαρκάκι, πώς να το πω, με τα ρούχα στο κεφάλι, και βγαίνει, δραπέτευσε. Και πάει στο χωριό και πάει να βρει το παιδί της. Γιατί το παιδί της το είχαν πάρει κάποιον να το μεγαλώσουνε. Και την ώρα που πάει να δει το παιδί της, με ένστικτο πήγε. Έβλεπε τους ανθρώπους να έρχονται από το κημητήριο, το παιδί της είχε πεθάνει. Και τα χάσαν αυτοί. Λέει: πώς το κατάλαβες το παιδί σου πέθανε? Γυρίζει πίσω και στη συνέχεια γίνεται το ακόμα χειρότερο. Ο άντρας της, όπως σας είπα, μπορούσε να χωρίσει τη γυναίκα σου άνετα. Και τη ζήτησε διαζύγιο. Και της λέει: θέλω να ξανακάνω τη ζωή μου. Είσαι λεπρή, είσαι πεθαμένη. Και του λέει: βεβαίως, θα το δώσω με όλη μου τη χαρά. Αυτός βρήκε ήδη γυναίκα. Και πήγε και παντρεύτηκε. Και το φοβερό ποιο είναι? Στο γάμο του ξαναβουτάει στη θάλασσα και πάει από μακριά, βρίσκει. Από μακριά κάτσε στο γάμο. Μετά πάει και βρίσκει τη γυναίκα του άντρα της, αυτή τα χάσε, και της λέει: πήρες πολύ καλό άντρα, να τον προσέχεις. Και της δίνει και λεφτά.
Εξαφανίζεται. Και μετά λέει το ξαναέκανε αυτό όταν το μοναδικό παιδί του άντρα της που σώθηκε παντρεύτηκε. Ξαναβούτυξε στη θάλασσα, ξαναπήγε, δηλαδή είχε γίνει άνθρωπος του σπιτιού αυτή η γυναίκα. Αυτή η γυναίκα λοιπόν ήταν από αυτές τις γυναίκες εκεί στο λεπροκομείο μετά στο Λιμωδόν που κάνανε αυτό το κοινόβιο, τρώγανε από ένα γιαούρτι, κάνανε αυτά τα τάματα. Αυτή η γυναίκα ήταν. Και υπάρχει και μία που ακόμα ζει από ό,τι έμαθα, μία από αυτή την τριάδα γυναίκα. Και μιλούσε από Βαβαγγέλη και ήταν έτσι εκεί και χαμογελούσε. Όλη την ώρα χαμογελούσε, θυμόμενη μια γλυκύδα τη γυναίκα. Δηλαδή, ο πόνος τους έγινε πραγματικά βοήθεια για τους άλλους. Και ένα τελευταίο, γιατί δεν σταματάμε, που άκουσα για τον πατέρα Ευμένιο και αυτό ήταν πολύ συγκινητικό, σε αυτό το Λιμωδόν, είναι, ξέρετε, είναι τα λιμώδη νοσήματα. Σε αυτό το Λιμωδόν πρωτοήρθαν οι ασθενείς του AIDS. Θυμάστε, τέλη δεκαετίας του 70, εμείς ήμασταν μικρά τότε, που ξέσπασε το AIDS, που φοβόσουν, κάπως έτσι πρέπει να ήταν και η λέπρα, φαντάζομαι, φοβόσουν να πλησιάσει από χιλιόμετρα τον άλλο, γιατί δεν ήξερες αν θα κολλήσεις και πώς θα κολλήσεις. Και πάλι κοινωνικός αποκλεισμός και πάλι κυρετσινιά από όλο αυτόν τον τρόπο της ζωής αυτών των ανθρώπων, όλα αυτά τα προβλήματα. Και ήταν λοιπόν στο Λιμωδόν, σε ένα τμήμα απομονωμένα. Και ήταν ο πατήρ Ευμένιος. Αυτός ο πατήρ Ευμένιος που είπαμε, ο πονεμένος που είχε λέπρα, που διακόνησε τους λεπρούς, που έζησε τον πονεμένο, τον Νικηφόρο, που έζησε μόνο τον πόνο. Και τι έκανε. Έβλεπε τα παιδιά που άλλοι φοβόντουσαν να τους πλησιάσουν, ακόμα και συγγενείς τους αποποιούντουσαν, δεν τους ξέρανε και γονείς. Τα καλούσε, ό,τι είχε και δεν είχε. Καρπούζι είχε καρπούζι. Τυριά είχε τυριά, να τους ταΐσει, να τους κεράσει. Και λέει κάποιοι νομίζαν ότι αυτός δεν καταλαβαίνει, όλα τα καταλάβαινε. Και γύρισε και είπε, όλα τα καταλαβαίνω, αλλά εδώ ο Χριστός αγκαλιάζει τους πάντες. Και προσευχόταν για αυτά τα παιδιά και κάποια στιγμή είπε, λέει, Θεέ μου, σε παρακαλώ, όχι άλλο πόνο, όχι, γιατί τον έζησε, όχι άλλο πόνο, πάρε αυτές τις αρρώστιες. Αλλά βέβαια, όπως ξέρουμε όλοι και το καταλαβαίνουμε, για να παραχωρήσει ο Θεός μια αρρώστια, κάτι καλό θα βγει, κάτι ξέρει, όχι ότι ο Θεός θέλει την αρρώστια, ούτε τη φτιάχνει, εμείς τα κάνουμε αυτά. Αλλά μέσα και από τον πόνο και από την αρρώστια πάντοτε βγαίνει κάτι. Και από μια δοκιμασία, αν κανείς βάλει και τον Χριστό μαζί. Αν κανείς δεν βάλει τον Χριστό, είναι αβάσταχτος ο πόνος και αβάσταχτος ο σταυρός. Αν βάλει και τον Χριστό, τότε μυρίζει και Ανάσταση και μπορεί κανείς να το αντέξει. Δεν ξέρω, πατέρα Παναγιώτη, να μην το συνεχίσω άλλο, γιατί είναι πολλές ιστορίες με τους Αγίους μας. Νομίζω ότι το νόημα είναι αυτό, ότι πόσο πόνος μπορεί να γίνει η ευλογία στη ζωή μας. Και γι' αυτό και έχουμε αυτά τα παραδείγματα αυτών των Αγίων. Δεν είναι θεωρία. Είδατε όλα αυτά που είπαμε, είναι άνθρωποι που πολλοί τους έχουν ζήσει. Και είναι μεγάλη παρηγοριά και να τους επικαλούμαστε αυτούς τους Αγίους. Κάποιος μου έλεγε ότι ο Άγιος, λέει, Νικηφόρος θεραπεύει τις λιμώδεις αρρώστιες. Μα πώς να μην τις θεραπεύει, αφού τις έζησε. Τις έζησε και ξέρει αυτόν τον πόνο. Να τους επικαλούμαστε και να νιώθουμε. Και καμιά φορά που μας πιάνει και λίγο το μίζερο για ψηλοπράγματα, να έχουμε και ένα πύχη. Ότι υπάρχουν άνθρωποι που περνάνε πολύ μεγάλο σταυρό και τον σηκώνουν αρχοντιά. Καμιά φορά άλλοι πνίγονται σε μια κουταλιά νερό και νομίζουν ότι έχουν αβάσταχτο σταυρό. Πάντοτε ο σταυρός μας φαίνεται βαρύς. Αλλά να βλέπουμε και τον πόνο των άλλων και όταν είναι η ώρα του αβάσταχτου πόνου, εκεί να ζητάμε την παρηγοριά από τους Αγίους μας που τον έζησαν. Είναι άλλη η γλύκα που μπορεί να νιώσει κανένας όταν έχει τέτοια παρηγοριά. Γιατί κακά τα ψέματα, θεραπεία σωματική δεν θα την έχουμε όλοι. Ακούμε ότι έγινε καλά από την Αγία, από τον Άγιο Νικηφόρο από καρκίνο. Δεν θα γίνουμε όλοι καλά σωματικά και αυτοί που θα γίνουμε καλά σωματικά πάλι θα φύγουμε. Το θέμα είναι ψυχικά να αντέχουμε και πνευματικά. Αυτό έχει σημασία για να μπορούμε να χαρούμε και την υγεία μας. Να σταματήσουμε. Γιώργη, θα σταματήσουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω ιδιαιτέρως για όλα αυτά που μας είπατε. Και θα ήθελα, αν μπορείτε, να κάνω εγώ μια πρώτη ερώτηση και αν θέλει και κάποιος άλλος μετά. Θα ήθελα, αν μπορείτε, να μας πείτε τι είναι αυτό το οποίο χρειάζεται για να κάνουμε σε αυτή την εκκλησιοποίηση της δυσκολίας, την οποία μας είπατε. Δηλαδή, δεν φαίνεται προφανές σε εμάς τους κοσμικούς ανθρώπους, δεν φαίνεται προφανές πως μία ασθένεια η οποία έρχεται και αλλάζει όλα τα όνειρα και τις προοπτικές που έχουμε για τη ζωή μας, πώς γίνεται προοδευτικά, μονομιάς, δεν ξέρω, πώς γίνεται αυτό να γίνει χαρά και Ανάσταση. Αυτός είναι
ούσιο ίδιο δρόμο, αλλά μόνη της. Τι είναι αυτό το οποίο, πώς γίνεται αυτή η πρόοδος του ανθρώπου προς αυτή την κατεύθυνση? Αυτό που εγώ κατάλαβα είναι ότι, νομίζω δηλαδή, είναι ότι αν με μία αφορμή, ότι όπως μας είπε ο Χριστός, μας θέλει όλους να μας σώσει. Άρα λοιπόν, αφού θέλει όλους να μας σώσει, θα βρει για τον καθένα μια αφορμή. Θα μας δώσει την ευκαιρία. Αυτή η ευκαιρία δεν είναι πανταρόδινη, μπορεί να είναι μια δοκιμασία. Και συνήθως, θυμάμαι πάντοτε μια φράση που μας έλεγε ο γέροντάς μας, το αδιέξοδο του ανθρώπου είναι η ευκαιρία του Θεού. Μια φράση της κάποιος την είχε πει, την είχε πάντοτε γραμμένη. Με μια αφορμή λοιπόν, που συνήθως είναι μια αφορμή δύσκολη στη ζωή μας, γιατί στα εύκολα, ο καθένας στον κόσμο του, γνωρίζουμε τον Χριστό. Άπαξ και γνωρίσουμε τον Χριστό και αρχίζει αυτή η σχέση και μπαίνει ο Χριστός στη ζωή μας, ό,τι κι αν μπει, ό,τι περιπέτεια κι αν επιτρέψει, ό,τι δοκιμασία κι αν επιτρέψει, φτάνουμε σε ένα σημείο, όχι εύκολα, όχι πάντα, όχι συνέχεια, εννοείται, να πούμε, αφού το θέλεις εσύ, να είναι ευλογημένο. Αλλά και η γερόντισσα δεν τα πέρασε ρόδινα. Και μπορεί σωματικά να είχε υγεία, πέρασε τη δοκιμασία του καρκίνου, και μάλιστα και περιγράφεται και σε νεαρή ηλικία, όταν ήταν στη Θεσσαλονίκη, κόντεψε να πεθάνει. Έπαθε πνευμονία, αρρώστησε και περιγράφει ένα περιστατικό συγκλονιστικό, όπου εκεί που ήταν εξαπλωμένη στο κρεβάτι και έτρεμε, έμπηξε τις φωνές, γιατί ήταν στη Θεσσαλονίκη, ήταν παραμονές του Αγίου Δημητρίου, και βλέπει κάποιον να έρχεται προς το μέρος της και ακούει στρατιωτικά ρούχα και ακούει τα άλογα. Όπως τα χάσα. Και τραβάει την κουνουπιέρα αυτός ο κάποιος και της λέει: θα γίνεις καλά. Και αρχίζει αυτή να φωνάζει και έφυγε. Και το λέει στη μαμά της και κάνει το σταυρό της η μητέρα της, λέει: παιδί μου, Άγιος Δημήτριος. Και έγινε καλά και τον αγαπούσε πάρα πολύ τον Άγιο. Επίσης, στη συνέχεια πάθε μελαγχολία. Που νομίζω ότι είναι και ίσως και ακόμα πιο δύσκολο και να διαγνωστεί. Ναι, Γέροντισσα Γαβριελία, ναι. Το λέει. Έπαθε μελαγχολία γιατί ζούσε με έναν άνθρωπο που ήταν μελαγχολικός και κόλλησε. Και ήμουν ένας άνθρωπος που από τη φύση μου ήμουν χαρούμενη, ανοιχτόκαρδη και πήγαινα σε μια παρέα και ήμουν έτσι. Και λέγανε οι άλλοι: τι σεμνό κορίτσι, τι μαζεμένο κορίτσι. Εγώ δεν ήμουν, λέγει, έτσι. Και μέχρι που το κατάλαβε, ξύπνησε και έφυγε. Και λυτρώθηκε. Είναι πιο δύσκολη η διάγνωση αυτή. Άλλοι άνθρωποι έχουν βάσανα θανάτους παιδιών τους, πάρα πολλούς ανθρώπους ξέρω. Αλλά και επίσης υπάρχουν άνθρωποι, αδερφοί μας, που ζήσαν αυτό το μεγάλο πόνο. Και αυτός έγινε αφορμή να γνωρίσουν τον Χριστό. Άλλοι έγινε αφορμή να πάνε να πεθάνουν. Να ανοίξουν ένα λάκκο να πεθάνουν. Υπήρχαν άνθρωποι που ξέρανε, ήταν στην Εκκλησία, είναι και ένα τεστ, μια δοκιμασία για την πίστη μας. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που είναι στην Εκκλησία και που ίσως με μια αφορμή ενός μεγάλου πόνου καταλάβανε ότι τελικά δεν ήταν πιστοί. Δεν ήταν πιστοί και φτάσανε και στα όρια της αυτοκτονίας, της απελπισίας της αυτοκτονίας. Δηλαδή είναι και στην ελεύθερη βούλησή μας πώς θα το χειριστούμε. Αλλά νομίζω ότι ο Χριστός σε όλους μας θα δώσει μικρότερο ή μεγαλύτερο σταυρό για να μας δώσει την αφορμή να τον γνωρίσουμε. Αλλιώς, νομίζω ότι δεν θα νιώθαμε ότι τον έχουμε και ανάγκη. Θα νιώθαμε φτάκες, όλοι το έχουμε περάσει αυτό. Ευτυχισμένοι. Νομίζω ότι αυτός είναι ο κοινός παρανομαστής και γι' αυτό και αυτό που είχα να δώσω στους ανθρώπους και η γερόντισσα, που ήταν καλά, αλλά και ο Άγιος Νικηφόρος που ήταν εντελώς χάλια σωματικά, ήταν αυτό η πηγαία χαρά. Αυτή η πηγαία δύναμη που δεν ήταν χαρά χαζοχαρούμενη, ήταν η χάρη του Θεού τελικά. Χάρη του Θεού. Και αυτό είναι ένα δώρο που είναι δώρο για μας, αφού είμαστε φτιαγμένοι κατ' εικόνα Θεού. Θα έλεγα, δεν ξέρω, νομίζω ότι το δικαιούμαστε. Και πολλές φορές θυμάμαι τον γέροντά μας που έλεγε όταν έβλεπε ανθρώπους να κάνουν ζημιά στον εαυτό τους, να μαρτάνουν, να ξαναμαρτάνουν κατ' επανάληψη, δεν έλεγε ξέρεις αμαρτάνεις, έλεγε γιατί παιδί μου αδικείς τον εαυτό σου. Αφού για άλλα πράγματα είσαι φτιαγμένος, προσπαθώντας να φιλοτιμήσει τον άλλον. Γιατί αδικείς τον εαυτό σου. Δεν ξέρω, θα έχετε γνωρίσει πολλούς ανθρώπους και εμείς έχουμε γνωρίσει που πραγματικά ο πόνος τους εξαγίασε. Και μόνο που περνάς από δίπλα, λαϊκούς ανθρώπους, απλούς ανθρώπους, αφανείς ανθρώπους, μόνο που περνάς από δίπλα τους, χαίρεσαι, κάτι αναδίδουν. Είναι αυτή η χάρη του Θεού, του ανθρώπου που σε νιώθει, σε καταλαβαίνει. Γιατί ακριβώς το έχει περάσει. Να ρωτήσω και εγώ τώρα κάτι θέμα. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση αυτός ο λόγος της Αγίας Γαβριελίας ότι
πώς αυτό μπορεί λίγο να εκκλησιαστεί, ας πούμε. Να πούμε τα λόγια του Αγίου Πορφυρίου, που ο Άγιος Πορφύριος έλεγε το εξής, ότι αν λέει είμαστε καλά και δεν αφήνουμε το δηλητήριο, ο καρκίνος της ψυχής, τι είναι, ας πούμε, η απελπισία. Το μεγαλύτερο κακό που μπορεί να μας συμβεί δεν είναι να πέσουμε, θα πέσουμε και πρέπει να πέσουμε, να φάμε και τα μούτρα μας, να πέσουν, για να πέσει και ο εγωισμός μας πολλές φορές. Αλλά το μεγαλύτερος καρκίνος είναι η απελπισία. Και έλεγε ο Άγιος Πορφύριος ότι, και αυτό το λένε και οι γιατροί, ότι αν ψυχικά και πνευματικά είσαι καλά, και πώς είσαι καλά, τι εννοεί είσαι καλά, δεν μπορείς να έχεις καρκίνο και να είσαι τραλαλά, τα αφήνεις όμως όλα στο Θεό, αφήνεσαι στα χέρια Του, τότε λέει, λειτουργούν, και περιέγραφε, γιατί όπως ξέρετε όλοι, ο Άγιος Πορφύριος έκανε ακτινογραφία, δηλαδή από τα έγκατα της γης μέχρι τι έχουμε στο σώμα μας, τα πάντα. Τότε λέει, όλα οι αδένες λειτουργούν φυσιολογικά και είμαστε καλά ψυχικά, έχουμε γαλήνη, οπότε και το σώμα μας λειτουργεί φυσιολογικά και καλά και άρα και καρκίνο να έχουμε ή που θα κοιμηθεί ή που και θα φύγει. Ακόμα και να φύγει μπορεί. Οπότε αυτό το καρκίνωμα, αυτό το πράγμα που έχουμε τον πόνο μας, έχουμε τη στεναχώρια μας, έχουμε τις αγωνίες μας και προσθέτουμε στεναχώρια, προσθέτουμε αγωνία, προσθέτουμε ανασφάλεια. Οπότε όσο το προσθέτουμε αυτό, απομακρυνόμαστε από τον Χριστό. Όσο φαύλος κύκλος. Όσο απομακρυνόμαστε από τον Χριστό και από τα μυστήρια της Εκκλησίας μας, τόσο λιγότερο γλυκαίνεται η καρδιά μας. Αφού δεν γλυκαίνεται η καρδιά μας, αφήνουμε κενό. Τι θα μπει. Θυμάμαι πολύ για ο γέροντάς μας να αφήσει ένα τόσο κενό με το νερό. Κάντε ένα πείραμα με το νερό, απλά. Μια τρυπίτσα. Περνάει το νερό και έχει το μαντρότυχο. Έχει ένα τυχάκι. Αν τόσο βρει το νερό, θα περάσει και μπορεί να πλημμυρίσει και να πνιγείς. Μια τόση τρυπίτσα. Αλλά ή τόσο αφήσουμε να περάσει απελπισία και απογοήτευση, τότε όλα θα ακολουθήσουν. Εάν όμως σφραγίσουμε καλά αυτές τις τρύπες, με τον καλό λογισμό, με τα μυστήρια της Εκκλησίας, με την παρουσία του Χριστού στη ζωή μας, τότε θα νιώσουμε μια γλύκα, ακόμα και για αυτές τις δοκιμασίες. Είδατε γιατί είναι και απογραμμένα αυτά, τα έχει γράψει και σε γράμματα. Να κόβει σάρκες ανθρώπων, πόσο να αντέξει πια ψυχικά και νευρολογικά. Και να λες ίσως μην ευωδίας πνευματικής. Γίνεται. Δεν μπορεί να βρωμάει όλος δίπλα σου και εσύ να τον βλέπεις ότι ευωδιάζει. Δεν γίνεται πρακτικά. Δεν γίνεται ανθρώπινα. Με τη χάρη του Θεού όμως γίνεται αυτό το πράγμα. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι, επειδή είχαν πόνο και πηγαίναν στον Άγιο Νικηφόρο, φανταστείτε τα λέμε έτσι τώρα, αλλά πόσο η κατάσταση ήταν φρικιαστική και στην όψη. Δέστε, υπάρχει στο ίντερνετ να δείτε την όψη ανθρώπου που μιλούσε. Μας θεωρείτε, λέει, κακομοίριδες. Δεν ήμασταν κακομοίριδες, λέει εμείς. Είχαν αναζητήσεις. Και δεν σας είπα και αυτό, ότι μέσα στο λεπροκομείο διαβάζανε Ευεργετινό. Έλεγε ο Παπαβαγγέλης, εγώ Ευεργετινό δεν είχα δει που να τον δόλε. Τα βιβλιαράκια του κατχηλικού του 50 κυκλοφορούσαν. Και αυτοί διαβάζανε Ευεργετινό. Και ξέραν τους βίους των Αγίων, δηλαδή λέγαν την ευχή. Δηλαδή πολύ προχωρημένα πράγματα. Πότε εμείς μάθαμε για την ευχή. Δηλαδή πολύ προχωρημένα. Καλά, εμείς μηνόετοροι ναι. Αυτοί όμως οι μεγαλύτεροι πού. Πολύ προχωρημένα. Δηλαδή, γιατί όμως το κάνανε, γιατί το είχαν ανάγκη. Όχι ότι διαβάζα για να μορφωθούν οι άνθρωποι. Πολλοί δεν ξέραν και γραμματάκια, ο ένας τον άλλον, ας πούμε. Αλλά λέγανε την ευχή. Όταν λες την ευχή και γλυκαίνεται η καρδιά σου, τότε πού θα μπει, πού θα σταθεί το κακό. Γι' αυτό νομίζω ότι είναι τεράστιο μάθημα για όλους εμάς. Που ίσως πραγματικά πνιγόμαστε μια κουταλιά νερό. Πόσοι άνθρωποι έχουν ψυχικά προβλήματα σήμερα. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Τι είπατε? Η μισή σχεδόν. Μα ψαχτούμε λίγο. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Ωραία. Πώς θα λέτε, τρέπεστε ή θα ρωτήσετε? Ερώτησα μια ευχή για το Πάσχα να μας δώσετε. Μια ερώτηση. Η Ιωάννα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που λέτε. Μεγάλη που σας ακούμε. Ήθελα να κάνω δύο ερωτήσεις, αν μου επιτρέπετε. Για την Αγία Γαβριλιά.
έλεγε οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ καλοί, αλλά ναι, ακριβώς. Αλλά συμπλήρωνε αυτό. Αλλά δεν το ξέρουν. Αλλά δεν το ξέρουν. Όπως λέγει κάποιος που άκουσα προημερών, λέει όλοι οι άνθρωποι είναι όμορφοι. Αλλά δεν το γνωρίζουν. Γιατί δεν έχουν δεχτεί αγάπη. Και δεν μπορούν να δώσουν αγάπη. Γιατί ο άνθρωπος όμορφος δεν είναι μόνο εξωτερικά, είναι αυτός που σε ελκύει, σε τραβάει, αυτός ο άνθρωπος που έχει αγάπη. Όντως είχε ζήσει πολύ άσχημα και γι' αυτό και καταλάβαινε τον πόνο. Και γι' αυτό και έβλεπε βαθιά μέσα στην ψυχή. Και έβλεπε ότι αυτό, ναι, μεν είναι έτσι η συμπεριφορά ενός ανθρώπου, αλλά κάτι άλλο κρύβεται από πίσω. Όταν τη ρωτούσε κάποιος τι πρέπει να κάνω με το δύσκολο εργοδότη, ακριβώς επειδή το είχε ζήσει, έλεγε να μην διαμαρτύρεσαι, άμα ο εργοδότης σου είναι δύσκολος, τα παράπονά σου να τα λες στον Χριστό. Και να λες, να ευχαριστείς τον Χριστό που σου στέλνει δύσκολο εργοδότη, γιατί είναι αφορμή για άσκηση. Και επίσης, αν ο εργοδότης σου λέει σε βασανίζει και σου βάζει πολλά πράγματα να κάνεις, είναι αφορμή να μάθεις και πολλά πράγματα. Δηλαδή, προσπαθούσε τον κακό το λογισμό να τον κάνει καλό. Όχι δηλαδή ότι ήταν σε ένα παραμυθένιο κόσμο όλα είναι ωραία, αλλά προσπαθούσε τον κακό του λογισμό, αυτός ο άνθρωπος τώρα φέρεται άσχημα. Γιατί φέρεται άσχημα, μάλλον γι' αυτό και γι' αυτό και γι' αυτό. Αν λοιπόν αυτός ο άνθρωπος μιλούσε μαζί της, είτε βρίζοντάς τη, είτε συζητώντας μαζί της, ζητώντας τη γνώμη της, τότε έβλεπε στο βάθος και μπορούσε να τον βοηθήσει να καταλάβει και αν ήθελε να βοηθηθεί να διορθώσει και αυτή τη συμπεριφορά του. Αλλά ξέρετε, το σημαντικό είναι άλλο. Ό,τι και αν ήταν ο άλλος, δεν ήθελε να χαλάσει το δικό της το λογισμό. Είναι βασικός τρόπος για να επιβιώσεις πια. Παντού θα βρούμε άνθρωπος με πρόβλημα και αν το έχετε τσεκάρει, αν έχουμε κάποιο θέμα, εκεί θα πέσουμε. Εκεί θα πέσουμε όλοι, δηλαδή δεν μας αρέσει η γκρίνια, στην γκρινιάρη θα πέσουμε. Είναι πολύ χαρακτηριστικό. Επιτρέπει ο Θεός να το πάθουμε πολλές φορές. Λοιπόν, δεν άφηνε τέτοιο περιθώριο, δεν ήθελε να χαλάσει το δικό της λογισμό. Άρα, ο άνθρωπος ο κακός αμέσως γινόταν, όχι κακός, δυσκολεμένος. Αμέσως άνθρωπος πονεμένος. Είχε μια έκφραση και έλεγε όταν ήταν στα δύσκολα, αχ, κακόμοιροι άνθρωποι, έτσι το έκανε. Και δεν το έλεγε υποτιμητικά. Εννοούσε όντως είναι κακομοιριά αυτό. Είναι κάτι. Μέχρι και κλέφτης. Δεν ξέρω αν ξέρετε το περιστατικό. Πήγε ένας κλέφτης στο σπίτι της, στην πολυκατοικία μάλλον, και πήγε και στο σπίτι της. Οι άλλοι φοβήθηκαν να ανοίξουν, αυτή του άνοιξε μέσα στην καλή χαρά, εκεί στα πατήσια. Αυτός κοίταξε γύρω-γύρω, κάτι χαρτάκια στους τοίχους, δεν είχε τίποτα άλλο. Κάτσαν, μιλήσανε, κάνανε, ράνανε, και η κυρία που το διηγείται λέει ότι όταν ήθελε κάτι μετακόμιση, ήρθε αυτός ο κύριος κλέπτης που τους έλεγε έτσι, είχε πολύ χιούμορ η γερόντισσα και τη βοήθησε και στη μετακόμιση. Δηλαδή δεν άφηνε. Ήτανε δύσκολα και ξέρετε, δεν πέρασε δύσκολα μόνο πριν, π.Χ. που έλεγε. Πέρασε και μετά, και σαν μοναχή. Και από τους ανθρώπους που ήταν δίπλα της. Δεν πέρασε καθόλου εύκολα. Απλά ισχύει αυτό. Δεν άφηνε να χαλάσει το λογισμό της. Αυτό. Αυτό που έκανε και ο δικός μας ο γέροντας ο καημένος, γι' αυτό και ταιριάζαν και πολύ. Ήταν και οι δύο μέσα στο χαμόγελο ήταν. Μα μέσα σε ένα μόνιμο χαμόγελο. Γιατί δεν θέλουν να χαλάσουν το λογισμό τους. Γιατί άμα χαλάσουμε εμείς, ο καθένας μας, πώς θα μαζέψουμε τα κομμάτια του εαυτού μας και μετά θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε και έναν άλλον. Αυτά θα τον έχουμε χαλάσει τον εαυτό μας. Είναι και θέμα πρακτικό. Και επίσης είναι θέμα να ακουμπάς τον Χριστό. Αν ακουμπάς τον Χριστό, παίρνεις κουράγιο. Αν δεν ακουμπάς τον Χριστό, αυτό που λέμε τώρα δεν γίνεται. Θα το κάνεις μια-δυο, μετά δεν θα αντέξεις. Δεν γίνεται. Αυτό δεν αντέχεται. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να δέχεται τόσα κύματα κακίας και να αντέχει, αν δεν τα αποθεί. Ο μόνος τρόπος να τα αποθείς τα κύματα και να δεις το βάθος είναι μόνο να αγαπάει. Και να αγαπάει ποιον? Αυτό που μας αγάπησε πρώτος. Αγαπάω τον Χριστό, άρα αγαπάω και τους ανθρώπους. Άλλος. Κύριε. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Δυστυχώς, σε περισσότεροι άνθρωποι, μάλλον ένα πολύ μεγάλο ποσοστό στις μέρες μας, δεν υποφέρει παρά από το καρκίνο της ψυχής που είπατε πριν. Αυτό, πώς το θωρακίζουμε, πώς αυτό το καρκίνο της ψυχής μπορούμε να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο να φτάσει, να αγαπήσει τον Χριστό, τους ανθρώπους και να φτάσει στο χαμόγελο που είχαν οι ερώτηση να πει μια ευχάριστη. Πολύ ωραία ερώτηση.
Εμείς δεν μπορούμε να βοηθήσουμε κανένα. Κανένας δεν μπορεί να βοηθήσει κανένα. Και σε αυτό ήταν και πολύ απόλυτη η γερόντισσα. Όπως σας είπα και πριν που μιλούσαμε, που λέγαμε για το πώς αντιμετώπιζε όταν ταυτιζόταν με τους ανθρώπους, δεν είχε την αίσθηση ότι θα σώσει κανέναν. Δεν μπορούμε να βοηθήσουμε, έλεγε, παρά μόνο ο άνθρωπος θα βοηθηθεί όταν είναι η ώρα του. Όταν έρθει η ώρα. Μπορεί να μιλάμε σε έναν άνθρωπο χρόνια, να του λέμε πήγαινε να ξενοδοχείς, πήγαινε να κοινωνήσεις, να τον βρίζουμε και να μην καταφέρουμε τίποτα. Και να έρθει η ώρα του Χριστού, που θα είναι έτοιμος, μπορεί να είναι λίγο πριν το τέλος του αυτή η ώρα. Και να γίνει αυτό το θαύμα. Όμως, δεν θα τον αφήσουμε. Αυτό που μπορούμε να βοηθήσουμε είναι με τη ζωή μας, με το παράδειγμά μας. Δηλαδή, αν εμείς στη δουλειά μας είμαστε με το χαμόγελο και είμαστε σε δύσκολο περιβάλλον και συνεχίσουμε να χαμογελάμε και δεν κάνουμε και τους πολύ έξυπνους και τους πολύ χριστιανούς για να τους κάνουμε, να δείξουμε ότι κάτι είμαστε, γιατί μπορεί να γίνουμε και ρεζίλοι κάποια στιγμή όταν θα νευριάσουμε, τότε αυτό το παράδειγμα μπορεί να λειτουργήσει πάρα πολύ θετικά και έχει λειτουργήσει για πολλούς ανθρώπους. Η ίδια η γερόντισσα, όταν ήταν στην Ινδία, δεν πήγε ποτέ να πει σε κάποιον «Για ελάτε να σας πω για τον Χριστό». Τίποτα. Η ιεραποστολή της ποια ήταν? Είχε ένα το βαγγελάκι έτσι, το βαγγελιάκι της, για τον εαυτό της να διαβάζει, να προσεύχεται, όπου πήγαινε, ήταν ζωντανό παράδειγμα. Γιατί ζούσε όπως εκείνη. Για έναν άνθρωπο φτωχό και κατατρεγμένο, να βλέπει μια Ευρωπαία ειδικά να κοιμάται κατάχαμα με τα ποντίκια, δεν υπήρχε μεγαλύτερο μάθημα από αυτό. Ότι ποια είναι αυτή, ποιο είναι αυτό ο Θεός που πιστεύει. Τη ρωτούσανε, τη λέγανε Λιλά, δεν μπορούσα να πω το όνομά τη τώρα, και τη λέγανε ποιο είναι ο Θεός σου. Και όταν τη ρωτούσαν, απαντούσε. Δεν πήγαινε ποτέ να του πει αν δεν τη ρωτούσαν. Έλεγε μάλιστα τα λόγια του Χριστού. Το ετούν τη ιδίου. Με ρωτά, θα σου πω. Δεν με ρωτά, σημαίνει ότι δεν στο δείχνω με τον τρόπο μου. Αν δεν στο δείξω με τον τρόπο μου, τι να σου πω με τα λόγια μου. Οπότε, αν το παράδειγμά μας είναι τέτοιο, αντί μια μανούλα, ας πούμε, στο σπίτι, πολύ κοντινό παράδειγμα, κάνει ράνι, φωνάζει, το τραβάει το παιδί από τα αυτή να πάει στην εκκλησία γιατί δεν ακούει, κάνει ράνι. Δηλαδή γίνεται σκληρή εν ονόματι του Χριστού. Το παιδί με τι θα την ταυτίσει και το Χριστό με τι θα τον ταυτίσει? Με αυτή τη μάνα. Και μάλιστα την είχε ρωτήσει κάποτε μια κοινωνική λειτουργός στη γερόντισσα, λέει, αν το παιδί μου μπλέξει. Και πώς θα το σώσω, του τραβήξω το μαλλί, να το δείρω? Και λέει η γερόντισσα, αν το δείρεις, πρώτον θα σε αφήσει ο φύλακας αγγελός σου εσένα. Άρα η μία σφαλιάρα θα γίνει και δεύτερη και στο τέλος το σκοτώσεις. Και δεύτερον, το παιδί σου θα σε ταυτίσει με κάτι κακό και δεν θα θέλει να σε ξαναδεί ποτέ. Και εσένα και το Χριστό βέβαια. Οπότε τι θα κερδίσεις? Και λέει τι να κάνω. Θα κάνεις το πιο απλό και το πιο δύσκολο. Όταν το παιδί σου θα κάνει ό,τι κάνει, εσύ θα προσεύχεσαι. Και έτσι θα δείξεις πραγματικά να αγαπάς και τον Χριστό και θα παρακαλάς τον Χριστό. Εμάς έλεγε ο γεροντάς μας, το παιδί σου είναι ξενυχτάει. Αντί να το παίρνεις όλη την ώρα τηλέφωνα και να ψάχνεις που είναι και να το ζαλίζεις. Και μιλάμε όχι για παιδί, μιλάμε για ενήλικες. Έχουμε και πολλές φοβερές καταστάσεις. Να παίρνει και να κλαίει το παιδί μου, λέει δεν με ακούει. Το παιδί μου ξενυχτάει. Πόσο είναι το παιδί σου, 23-24. Δεν είναι παιδί. Δεν γίνεται. Δεν το σέβεσαι εσύ ίδια. Τον εαυτό σου δεν σέβεσαι. Δεν πάει στην εκκλησία και το τραβάω. 22 χρονών τραβάς. Τι θα κερδίσεις? Το ανάποδο. Και έλεγε και ο γέροντάς μας το έλεγε, όταν το παιδί σου ξενυχτάει, κάνε την παράκληση στην Παναγία. Υπάρχει μεγαλύτερο όπλο από αυτό? Δεν θα το φυλάξει η Παναγία τότε? Υπάρχει μεγαλύτερη δύναμη? Και πιο ανακουφιστικό και για μας. Ούτε άγχος. Οπότε και το πρόσωπο γλυκαίνει και το παιδί όταν γυρίσει στο σπίτι θα δει κάτι μούτρα κρεμασμένα και φωνές και κακό. Και γίνεται πραγματικά η χάρη του θα το αγγίξει. Είναι μια δοκιμασία. Το πιο εύκολο αρχίζει να φωνάζουμε. Οπότε με αυτόν τον τρόπο το παράδειγμά μας, η ζωή μας, να είναι η αναπνοή μας ο Χριστός και θα το μεταδώσουμε. Όταν θα έρθει η ώρα όμως, έτσι. Γιατί κάποιοι μπορεί να μην το βλέπει, να το δει στο τέλος της ζωής του. Αυτό. Δεν το ξέρουμε πότε θα είναι η ώρα του καθενός και δεν μπορούμε να επέμβουμε. Ωραία. Η Ευτούλα πλέον και το Πάσχα. Εμένα μου αρέσει κάτι που αγαπώ πάρα πολύ τον Αρχιεπίσκοπο Αλβανίας, τον Αναστάσιο. Τον είχαμε και καθηγητή και αγαπώ πάρα πολύ κάτι που λέει συνέχεια και ότι η Ανάσταση δεν είναι λαϊκά. Τώρα θα γιορτάσουμε την Ανάσταση. Ο καθένας έχει τα βάσανά του βέβαια. Η Ανάσταση έλεγε πάντοτε δεν είναι κάτι που βρίσκεται είναι μετά το Σταυρό, που ακολουθεί το Σταυρό. Η Ανάσταση είναι μέσα στο Σταυρό. Αν ζήσουμε τη ζωή μας όπως ο Χριστός θέλει. Να σηκώσουμε δηλαδή το Σταυρό μας με τον Χριστό.
Και επειδή όλοι έχουμε βάσανα και είναι δύσκολες εποχές, πολύ δύσκολα τα πράγματα, ας έχουμε μπροστά μας, μπορεί να σηκώνουμε το σταυρό μας και θα τον σηκώσουμε, θέλοντας και εμείς, αλλά ας έχουμε στο μυαλό μας ότι μαζί μας είναι ο Χριστός. Και άρα θα αναστηθούμε. Αυτό σας ευχόμαστε, αυτό να έχετε κι εσείς και σας περιμένουμε, δεν έχετε έρθει σαν ενορία. Γιατί έρθει σαν ενορία για τον μέρα. Να ξανάρθει. Να ξανάρθει στο εισικαστήριο του βιβλίου. Να το πω.